Zero to Hero, καλώς ήρθατε φίλοι της φαντασίας στην ηρωική μας παρέα, είτε μας ακούτε από το Spotify, το Apple Podcast, το YouTube, από όποια μας έρχεστε. Καλώς σας βρήκαμε. Είμαι ο Νίκος Ζέρβας και δίπλα μου έχω τη Μαριλένα Παπανδρεοπούλου. Γεια και χαρά. Και σε αυτή την εκπομπή έχουμε πάλι κάτι διαφορετικό. Είμαστε όλο εκπλήξεις τώρα τελευταία. Να μην βαριέται ποτέ ο κόσμος μαζί μας. Είμαστε απρόβλεπτοι. Και τι είπαμε να κάνουμε? Μιας που έτσι μπήκε το νέο έτος και μιας που πλησιάζουμε, είμαστε βασικά ήδη σεζόν των βραβείων και πλησιάζουμε στα Oscars, θέλαμε, το είχαμε καιρό στο νου μας, να ψάξουμε να αναζητήσουμε ποια είναι τα ονόματα, ποιοι είναι οι άνθρωποι, ποιοι είναι οι ηθοποιοί, οι οποίοι είναι νέοι, ωραίοι, καλοί ηθοποιοί και έρχονται να διαμορφώσουν τη νέα εποχή του Hollywood. Η νέα γενιά των καλλιτεχνών. Η νέα γενιά των ηθοποιών του Hollywood, κυρίως αυτό είναι το επίκεντρό μας, τους οποίους τα επόμενα χρόνια, τις επόμενες δεκαετίες, θα τους βλέπουμε να παίζουν και να πρωταγωνιστούν στις ταινίες τις αμερικάνικες που βλέπουμε και αγαπάμε. Νομίζω ότι είμαστε σε ένα επίπεδο πολύ μεταβατικό για το Hollywood, ότι πολλοί άνθρωποι που τους είχαμε συνηθίσει, που είναι αυτοί που βλέπαμε συνέχεια να παίζουν στις ταινίες του Hollywood, αρχίζουν κάποιοι και μεγαλώνουν, κάποιοι ειδικά είναι πλέον πολύ μεγάλης ηλικίας και το βλέπεις ότι την τελευταία πενταετία, εξαετία αισθανόταν το Hollywood ότι χρειάζεται ανθρώπους, χρειάζεται stars, χρειάζεται νέα ονόματα, τα οποία τώρα ξεπηδούν και αποκτούν κοινό, τους συνηθίζει και τους μαθαίνει ο κόσμος και οι ίδιοι μόνοι τους μπορούν να βγουν μπροστά και να σηκώσουν στις πλάτες τους μεγάλες παραγωγές και μπλοκμπαστερικές και πιο καλλιτεχνικές. Και θέλαμε να δούμε αυτοί πώς μας κάθονται, ποιοι μας αρέσουν περισσότερο, ποιοι μας αρέσουν λιγότερο, πώς τους βλέπουμε. Έτσι. Ξέρεις, είναι και λίγο ιδιαίτερο ζήτημα, γιατί το κομμάτι του star, έτσι όπως το ξέρουμε, του χολιγουντιανού star, είναι και κάτι που ξέρεις, πολλοί θεωρούν ότι πλέον δεν μπορεί να βγει. Άρα έχει πολύ ενδιαφέρον να δούμε ποιοι από αυτούς που έχουμε επιλέξει στις λίστες μας θα μπορούσαν, ξέρεις, να το κουβαλήσουν αυτό στις πλάτες τους. Γιατί είναι και ένα από τα παράπονα. Και νομίζω ότι είναι κάτι που όλοι μας ψιλοεντοπίζουμε, ότι ρε παιδί μου, ναι, υπάρχουν πολύ ωραίοι νέοι ηθοποιοί, αλλά μπορούν να καλύψουν το κενό των ανθρώπων που τώρα μεγαλώνουν. Έχουμε ανθρώπους να καλύψουν το κενό των Jean Premier, που τώρα είναι μεγάλοι και δεν μπορούν να είναι πλέον Jean Premier. Υπάρχουν next big things. Υπάρχουν άνθρωποι σαν τον Tom Cruise, υπάρχουν άνθρωποι σαν τον Brad Pitt, υπάρχουν άνθρωποι σαν τον DiCaprio να έρχονται. Υπάρχουν μεγάλα ονόματα, ας πούμε, μπορούμε να δούμε τα επόμενα χρόνια να είναι ηθοποιοί επίπεδου Gene Hackman και Pacino και De Niro. Βλέπουμε να υπάρχει αυτή τη στιγμή στους νέους ηθοποιούς τέτοιοι άνθρωποι. Είναι λίγο φιλοσοφμένη η ρητορική που θίγεις, γιατί δεν νομίζω ότι εξαρτάται απόλυτα από τους ίδιους ηθοποιούς. Γιατί νομίζω έχει αποδειχθεί ήδη στα τελευταία 5-6-7 χρόνια ότι ταλέντο υπάρχει. Νέοι ηθοποιοί, απίστευτα χαρισματικοί υπάρχουν, αλλά το αν αυτοί θα γίνουν star και θα αφήσουν την ιστορία που άφησαν οι πρεσβύτεροι τους είναι κάτι άλλο. Ναι. Και δεν εξαρτάται από αυτούς. Έτσι είναι. Προφανώς. Εξαρτάται από τις ταινίες που θα πάρουν, εξαρτάται από το ίδιο το Hollywood, εξαρτάται από εμάς. Και από την εποχή. Πλέον η Gen Z και η Gen Alpha θα δημιουργήσει προσωπικότητες που θα αφήσουν ιστορία. Μπορεί να διαμορφωθούν στην εποχή τη δική μας γενικότερα τέτοιες προσωπικότητες. Ακριβώς. Το αφήνει η εποχή. Είναι πιο φιλοσοφημένες οι ερωτήσεις αυτές, αλλά εμείς θα βάλουμε μέσα το κομμάτι του ability, του κατά πόσο θα είχε κάποιος τη δυνατότητα, σύμφωνα με τα δικά μας γούστα και τη δική μας αισθητική και τη δική μας εμπειρία, όπου έχουμε δει τον καθένα από αυτούς τους καλλιτέχνες, να άφηναν κάποιο τέτοιο star quality πίσω τους. Ακριβώς, μην χάνουμε άλλο χρόνο. Πάμε στο ψητό. Τι έχουμε κάνει τώρα, πώς θα γίνει? Έχουμε μαζέψει περίπου 30 ονόματα αντρών και γυναικών ηθοποιών, αυτή τη στιγμή, που βρίσκονται στο Hollywood, οι οποίοι είναι κάτω των 40 προς τα 35, δηλαδή δεν έχουμε βάλει high 40, high 30s, έχουμε βάλει mid και χαμηλότερα 30s. Ναι. Και κάτω από 30s κάποιοι. Προφανώς δεν μπορούμε να τους μαζέψουμε όλους, προφανώς τα ονόματα είναι πάρα πολλά. Έχω κάνει ένα μάζεμα ανθρώπων που είναι πιο αναγνωρισμένοι. Έτσι. Σίγουρα θα υπάρχουν κάποιοι που έχουν παίξει σε κάποιες ταινίες, σε κάποιες σειρές και έχει φανεί το ταλέντο τους, κάποιους που δεν μας έχουν χτυπήσει ακόμα στο μάτι, αλλά ήθελα να βάλω περισσότερα ονόματα τα οποία τα ξέρει ο περισσότερος κόσμος. Είναι αυτοί που ήδη έχουν κάνει το ξεπέταγμά τους στο ευρύ κοινό. Άρα, ουσιαστικά, σίγουρα θα υπάρχουν άνθρωποι πάρα πολύ ταλαντούχοι σε αυτές τις ηλικίες που δεν έχει τύχει να τους επιλέξω εγώ. Εντάξει. Αλλά
έχω πάει προς το επίπεδο του να είναι ήδη γνωστοί, να τους ξέρει λίγο περισσότερο ο κόσμος. Ναι, να έχει υπάρξει λίγο το establishment στο Hollywood. Γιατί ξέρεις, είναι και αυτό δεν είναι απλά να έχει βραβευτεί κάποιος. Είναι να έχει μπει λίγο και σε αυτό το συγκεκριμένο κύκλωμα όπου εμείς τώρα συζητάμε. Ναι, και από την άλλη, δεν έχουμε αφήσει και κάποιους ηθοποιούς οι οποίοι είναι λίγο υπερβολικά well established. Ακριβώς. Τώρα κάποιοι που είναι πολύ well established αλλά είναι μικροί, τους έχουμε βάλει. Ναι. Αλλά κάποιοι που είναι, αλλά είναι και 38-39, δεν τους έχουμε βάλει. Ασφαλώς μπορεί έτσι, κάποιον να τον έχουμε ξεχάσει, οπότε μπορείτε εσείς να μας πείτε, δεν βάλατε αυτόν. Έτσι. Σίγουρα δεν μπορούσαμε να τους έχουμε όλους. Βέβαια, έχουμε κάνει μια επιλογή. Εννοείται. Ωραία. Οπότε έχουμε βασικά έχουμε ακριβώς 15 ονόματα αντρικά. Γυναικεία έχουμε λίγο παραπάνω, αλλά 15 θα σχολιάσουμε και θα αναφέρω εγώ και μερικά έτσι ονόματα ακόμα. Πολύ ωραία. Πώς θα το κάνουμε για να μην ξεφύγει η συζήτηση, γιατί δεν μπορούμε να μιλάμε με τις ώρες για τον καθέναν, γιατί θεωρητικά θα μπορούσαμε. Θα απαντήσουμε σε πολύ συγκεκριμένα ερωτήματα για καθέναν από αυτούς. Και ποια είναι τα ερωτήματα? Το πρώτο ερώτημα είναι πόσο καλός ηθοποιός μας φαίνεται ότι είναι, έτσι, και τι χαρακτηριστικά έχει σαν ηθοποιός, δηλαδή τα υποκριτικά του χαρακτηριστικά θα σχολιάσουμε. Η δεύτερη ερώτηση είναι πόσο star quality έχει, πόσο μπορεί να καλύψει το κενό του stardom του Hollywood, έτσι. Η τρίτη ερώτηση είναι πόσο αρέσει σε εμάς, εντελώς υποκειμενικά. Και η τέταρτη ερώτηση είναι πώς φανταζόμαστε την καριέρα του στο μέλλον. Πόσο μεγάλη καριέρα θεωρούμε ότι θα έχει. Σε ποιες ταινίες, ας πούμε, μπορούμε να τον δούμε να θριαμβεύει στα επόμενα χρόνια της ζωής του. Προφανώς δεν είμαστε μάντες, έτσι. Και προφανώς δεν θα βαθμολογήσουμε, δεν θα αξιολογήσουμε, δεν είμαστε οι δήμονες. Η συζήτηση που κάνουμε, όπως καταλαβαίνετε, είναι μια συζήτηση εντελώς καφενειακή, που θα μπορούσαν να κάνουν δύο άνθρωποι που αγαπούν τον κινηματογράφο και βλέπουν διάφορους ηθοποιούς και τους σχολιάζουν μέσα από τις δουλειές τους όσο τις έχουν δει. Οπότε δεν περιμένετε κρίση για μας, για ανθρώπους έτσι, του υψηλού υποκριτικού επίπεδου, γιατί σχεδόν όλοι είναι αυτού του επίπεδου. Αλλά θα κάνουμε μια έτσι, ανάλαφρη συζήτηση για να σας βάλουμε και εσάς σε σκέψεις και να σκεφτείτε πράγματα για όλους αυτούς τους ηθοποιούς και να σκεφτείτε ποιοι αρέσουν σε εσάς περισσότερο και ποιοι λιγότερο. Πάρα πολύ ωραία τα είπες. Καλά, δεν τα είπα. Και ωραία. να απαντήσετε. Στο τέλος μπορούμε να δώσουμε μια απάντηση. Πώς το βλέπουμε έτσι αυτό το σακούλι, το μείγμα ηθοποιών και πώς βλέπουμε το μέλλον του Hollywood με βάση αυτά τα πρόσωπα που τουλάχιστον μέχρι στιγμής έχουμε πάνω στο τραπέζι. Ωραία. Πολύ ωραία. Λοιπόν. Θέλεις να το πηγαίνουμε να αλλάξει, άντρας-γυναίκα, άντρας-γυναίκα? Ναι, μωρέ. Να το κάνουμε έτσι. Μια χαρά. Θα λες εσύ ένα αντρικό όνομα, καλό ένα γυναικείο. Πολύ ωραία. Ωραία. Μ' αρέσει. Όταν λες το όνομα, λες ας πούμε και 2-3 ταινίες ή σειρές που μπορεί να τον έχουμε αυτόν τον άνθρωπο, να τον έχουμε δει και να τον ξέρουμε από εκεί. Ή τουλάχιστον που τον ξέρουμε εμείς. Πολύ ωραία. Ωραία. Τυχαία. Είμαστε πανέτοιμοι? Ξεκινάμε. Ξεκινάμε. Στο τέλος θα πούμε και top 5 του καθενός. Top 5 άντρες, top 5 γυναίκες. Για να σας προλάβω, εντάξει, την κατηγοριοποίηση την κάνουμε επειδή θέλουμε να έχουμε ίδια ονόματα αντρών και γυναικών. Και αν θέλετε, επειδή έκανα έτσι την πρώτη έρευνα εγώ, τα γυναικεία ονόματα είναι περισσότερα. Αλλά είπα να πούμε 15 για να είμαστε ίσα. Πολύ σωστά. Με κάλυψες πάλι. Σε κάλυψα. Πολύ ωραία. Ωραία. Ξεκινάμε. Ναι. Πολύ ωραία, λοιπόν. Θα ξεκινήσεις εσύ. Ξεκινώ με αντρικό όνομα. Ναι. Λοιπόν, η λίστα έτσι όπως την έφτιαξες, νομίζω ότι ξεκινάμε ένα από τα μεγαλύτερα που θα μπορούσε να είναι σε αυτή τη λίστα και είναι ο Πολ Μέσκαλ. Πάρα πολύ ωραία. Έχει απασχολήσει πάρα πολύ το Hollywood κομμάτι τα τελευταία 4-5 χρόνια. Είναι ο nice guy. Είναι ο nice guy, ναι. Ο nice guy του Hollywood αυτή τη στιγμή. Είναι από τα παιδιά που όλοι αγαπούν γενικότερα. Είναι πολύ αγαπητός είναι σαν προσωπικότητα. Είναι αγαπησιάρικος. Και είναι αστείο γιατί παρά το γεγονός ότι έχει γίνει star, δεν φαίνεται να του αρέσει καθόλου αυτό. Δεν ταιριάζει. Δεν ταιριάζει καθόλου. Δεν είναι ο τύπος που θα γούσταρε να βγαίνει έξω. Δηλαδή φαίνεται πάρα πολύ εσωστρεφής και ξέρεις, anti-celebrity. Εντελώς. Και γιατί δεν νομίζω ότι αυτή τη στιγμή έχει πατήσει και το πόδι του ακριβώς στο Hollywood. Ναι. Δηλαδή παραγωγές που εκτός του μονομάχου. Αλήθεια είναι αυτό. Οι περισσότερες παραγωγές που έχει παίξει ο Μέσκαλ, δηλαδή το ευρύ κοινό δεν το ξέρει το μαζικό τόσο. Ναι, αλήθεια. Πλάς που έχει ήδη μια υποψηφιότητα για Όσκαρ. Φέτος είναι σε μια ταινία συμπρωταγωνιστή που θα παίξει πολύ δυνατά στα Όσκαρ. Ο ίδιος δεν την πήρε την υποψηφιότητα. Όχι, αλλά έχει υποψηφιότητα για όλα τα υπόλοιπα. Αλλά η ταινία έχει πολλές υποψηφιότητες και ο ίδιος έχει υποψηφιότητα για σφαίρες κτλ. Ναι. Πού το ξέρουμε το Μέσκαλ, για πες μας. Από το Normal People, που σίγουρα οι λίγο πιο ψαγμένοι θα τον ανακάλυψαν από εκεί πέρα. Τη σειρά που, για την οποία σου κάποια στιγμή θα έπρεπε να μιλήσουμε λίγο πιο ενδελεχώς εδώ πέρα. Από τις αγαπημένες σειρές της τελευταίας δεκαετίας στο Normal People. Ήταν συγκλονιστική. Εκπληκτική, δηλαδή σας τη συστήνουμε, το έχουμε πει και άλλες φορές. Αν θέλετε να καταλάβετε τι ηθοποιός είναι ο Μέσκαλ και η Desert Jones που θα αναφερθεί πιο μετά. Ναι. Νομίζω ότι πρέπει να δείτε το Normal People.
Το Aftersun. Το Aftersun ταινία της Charlotte Wells. Εγώ από εκεί τον έμαθα. Επιτυχία. Νομίζω οι περισσότεροι από εκεί τον έμαθαν. Νομίζω πως ναι. Όσοι δεν τον ήξεραν ήδη από το Normal People. Ναι, ισχύει. Και το All of Us Strangers που μας λύγησε μαζί με τον Andrew Scott. Ναι. Gladiator 2. Το Gladiator φυσικά. Που ήταν ναι. η μόνη και η πρώτη του έτσι μεγάλη blockbusterική δουλειά. Τον επέλεξε ο Ridley Scott. Σίγουρα πολλά ακόμη, αλλά αυτά είναι νομίζω τα πιο κύρια του. Και έρχονται πολλά με τον Paul Mescal, αν και είπε ο ίδιος ότι θέλει να κάνει διάλειμμα από την υποκριτική τα επόμενα χρόνια. Τα άκουσες? Δεν μου κάνει εντύπωση. Δεν είναι τύπος που φαίνεται ότι θέλει να το πάει έτσι μια ζωή. Βασικά δεν είπα ακριβώς θέλει να κάνει διάλειμμα. Είπε ότι επειδή τώρα πέφτει με τα μούτρα στα γυρίσματα της τετραλογίας του Sam Mendes για τους Beatles, στο ρόλο του. Το τι τον κάνει ο Mescal. Στο ρόλο του McCartney. Λέει ότι μέχρι να γίνει η πρεμιέρα της πρώτης ταινίας δεν θέλω να με δει ο κόσμος σε τίποτα άλλο. Τα ακούω. Δηλαδή, οπότε μόνο τετραετία θα παίξει σε τίποτα άλλο, θα κάνει μόνο αυτές τις ταινίες για τα επόμενα χρόνια. Οπότε θα τον ξαναδούμε εκεί. Ήθελε ένα κενό. Σεβαστό. Πάμε να απαντήσουμε στα ερωτήματα για τον κύριο Mescal. Πάμε. Πόσο καλός το οποίο είναι ο Paul Mescal? Είναι πάρα πολύ καλός. Όπου τον έχω δει, μου αρέσει πάρα πολύ. Και μου αρέσει πάρα πολύ το γεγονός ότι παρόλο που πολλοί θεωρούν ότι κάνει λίγο πολύ το ίδιο πράγμα, δεν θεωρώ ότι το κάνει. Σίγουρα δεν ταιριάζει σε όλα τα genres. Δεν μπορώ να τον δω εύκολα σε κάτι υπερβολικά ανάλαφρο, σε κάτι πολύ πρόσχαρο. Ακόμη και σε πολύ action. Δηλαδή, παρόλο που ήταν μια χαρά στο Gladiator, δεν νομίζω ότι είναι ιδανικός για action, αλλά μπορεί να το κάνει. Έδειξε ότι μπορεί να το κάνει. Παρ' όλα αυτά, δεν θεωρώ ότι κάνει και πάντα το ίδιο ακριβώς πράγμα. Θεωρώ ότι έχει βρει τρόπο έτσι ώστε να ελύσεται λίγο στο είδος του. Απλά δεν νομίζω ότι το ύφος του είναι πάντα το ιδιαίτερα μπλοκμπαστερικό. Ταιριάζουν πιο πολύ οι πιο εσωτερικοί και indie ρόλοι. Αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα για το Mescal και αυτό είναι που θα ήθελα να δω στο μέλλον. Μπορεί να κάνει κάτι πιο μαζικό? Το σηκώνει η ιδιοσυγκρασία του? Γιατί έχει, ρε παιδί μου, έχει αυτόν τον ουμανισμό που λένε όλοι έτσι με αυτή τη λέξη για τον Tom Hanks. Αλλά Tom Hanks αυτόν τον ουμανισμό τον έχει σε έναν τρόπο μαζικό. Να. Το έχει, ο Tom Hanks είναι ένας ηθοποιός, μπορεί να παίξει οτιδήποτε, αλλά την καριέρα του έχει χτίσει σε μαζικές ταινίες. Και είναι πολύ εύκολο, είναι άμεση η ανθρωπιά που βγάζει ο Tom Hanks. Και παλιά σκοπής, γιατί είναι μεγαλύτερος ο άνθρωπος. Ο Mescal έχει κάτι τόσο σήμερα. Είναι ο πιο σήμερα ηθοποιός που υπάρχει εκεί έξω. Ο πιο σήμερα ηθοποιός. Είναι πάρα πολύ φρέσκος και σύγχρονος. Το οποίο δεν ξέρω αν αυτό που έχει μπορεί να περάσει σε ταινίες πιο μαζικές. Στον Gladiator, ας πούμε, όσο καλός και να ήταν, φάνηκε ότι. Κάτι λείπει. Ότι κάτι λείπει. Για να παίξει σε αυτές τις ταινίες. Κάτι του λείπει. Μπορεί να μην το θέλει και ο ίδιος. Δεν φαίνεται άνθρωπος που θέλει να κυνηγάει συνέχεια τον blockbusterικό και το box office και να είναι συνέχεια στα φώτα και στις ταινίες όπου παίρνουν τα billions. Ναι. Δεν φαίνεται τέτοια προσωπικότητα. Αλλά ο άνθρωπος για να παίζει στις ανεξάρτητες παραγωγές του σήμερα δεν υπάρχει πιο από το Mescal. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Είναι το απόλυτο face των indies. Ναι, του σήμερα. Δεν μπορείς να τον δεις σε άλλη δεκαετία. Όχι, του σήμερα. Δηλαδή υπάρχουν άλλοι ηθοποιοί που λες αυτός, ας πούμε, μπορώ να τον φανταστώ στα 70s. Ο συγκεκριμένος είναι σήμερα. Ναι. Σήμερα. Και είναι μαγικός στο να το βγάζει αυτό. Αλήθεια στο να βγάζει αυτό. Αυτό το ευάλωτο πράγμα, τον ευάλωτο ψυχισμό, τον γλυκό, τον ανθρώπινο, την εσωτερικότητα που βγάζει ο. Είναι και πολύ συμπαθής νομίζω στους περισσότερους σαν προσωπικότητα. Πρέπει να είναι καλό παιδί. Έτσι φαίνεται. Πρέπει να είναι καλό παιδί ο Paul Mescal. Έτσι ακριβώς. Για πάμε. Πόσο star quality έχει? Δεν νομίζω ότι έχει ιδιαίτερο star quality. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό το να είσαι χαρισματικός ή το να έχεις γίνει viral, γιατί έχει αυτό επίσης ο Paul Mescal. Είναι πολύ viral άτομο. Μπορεί ο ίδιος να μην το αισθάνεται, αλλά υπήρχε μια περίοδος όπου δεν έβλεπες τίποτα άλλο στα social media, ας πούμε, από το όνομά του. Παρ' όλα αυτά, δεν νομίζω ότι είναι άνθρωπος που μπορεί να κουβαλήσει πάνω του το star quality. Δεν νομίζω ότι είναι άνθρωπος που εμφανίζεται στην οθόνη σου και λάμπει από παντού και είναι εκτυφλωτικός. Και αυτό δεν είναι θέμα εμφάνιση, έτσι. Σχεδόν όλοι όσοι έχεις βρει είναι πανέμορφα παιδιά. Όπως σχεδόν πάντα οι χολιγουντιανοί ηθοποιοί. Δεν έχει να κάνει με την εμφάνιση αυτό. Είναι ξεκάθαρα το εκτόπισμα που έχει. Δεν ξέρω ακριβώς πώς να το περιγράψω. Συμφωνώ απόλυτα. Δεν το έχει. Όχι. Ειδικά το παλιακό star quality που λέμε ότι να το είχαμε σήμερα, δεν το έχει. Και να εννοώ star quality δεν μιλάω μόνο για Brad Pitt, Tom Cruise. Ο Πατσίνο, ας πούμε, είχε γιγαντιαίο star quality. Ναι, ούτε έχει να κάνει με το να είσαι κούλι, φρέσκος ή σύγχρονος. Είναι κάτι που ή το έχεις δεν το έχεις. Ναι. Έχουμε δει, ας πούμε, και περιπτώσεις ηθοποιών που δεν είναι καθόλου καλοί ηθοποιοί, αλλά έχουν το star quality. Ναι. Υπάρχει και αυτό. Ακριβώς. Πόσο σ' αρέσει
Μ' αρέσει πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ και σαν ηθοποιός. Όπου τον έχω δει, μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν υπάρχει δουλειά δηλαδή που να τον βλέπω και να μου αρέσει υποκριτικά. Θα συμφωνήσω όμως αυτό που είπες και πριν, ότι στο Gladiator δεν ήταν πολύ ταιριαστή σαν επιλογή. Δεν είναι θέμα ότι δεν έπαιζε καλά, αλλά δεν τέριαζε στο ρόλο. Αυτό για μένα δεν είναι δικό του λάθος. Είναι λάθος του Ridley που τον επέλεξε. Γιατί δεν νομίζω ότι τέριαζε για αυτό το ρόλο. Ναι, και εγώ τον λατρεύω τον Paul Mescal. Ακουμπάει χορδές καρδιάς μου. Δεν μπορώ να φανταστώ δυστυχώς να κάνει blockbuster ταινίες. Δεν μου ταιριάζει. Όχι, συμφωνώ. Αλλά αυτό το πράγμα που κάνει, αν φέρει το Mescal να σου παίξει σε μια ταινία και να κάνει αυτό που ξέρει να κάνει ο Mescal, έχει κερδίσει την παρτίδα. Ναι, ναι. Ανυπομονώ να δούμε το Άμνετ, δεν το έχουμε δει ακόμα. Ακούω από παντού ότι είναι. Φαίνεται και αυτό πολύ φτιαγμένο πάνω του, ρε παιδί. Είναι πολύ πάνω του. Μέσα στη μιζέρια και στη μελαγχολία. Του ταιριάζει πάρα πολύ. Έτσι. Τι καριέρα μπορούμε να φανταστούμε να κάνει ο Paul Mescal? Νομίζω ότι έτσι θα συνεχίσει. Δηλαδή, αν εξαιρέσει, ας πούμε, τώρα την τετραλογία των Beatles, που ό,τι και να είναι σίγουρα θα είναι πάρα πολύ μαζική ως προς το πόσος κόσμος θα θέλει να το δει και πώς θα συζητιέται, δεν νομίζω ότι ποτέ θέλει να κυνηγήσει καριέρα blockbusterική. Θεωρώ ότι πάντα θα μένει σε πολύ αξιόλογες παραγωγές, λίγο πιο indie, λίγο πιο φευγάτες, αλλά πάντα θα ακούγεται σταθερά στα ονόματα στις επιτροπές. Θεωρώ ότι κάποια στιγμή θα πάρει και ακόμη μεγαλύτερα βραβεία, θα είναι πάντα υποψήφιος, αλλά δεν νομίζω ότι ποτέ θα κάνει το leap να παίξει σε Mission Impossible φάση. Δεν νομίζω ότι θα το κάνει αυτό. Και εγώ έτσι νομίζω. Δεν έχει δουλειά να είναι action star και δεν όχι, θα το όχι. κυνηγήσει. Δεν θα το ήθελε και ο ίδιος. Δεν ξέρω πώς θα εξελιχθεί ο κινηματογράφος τα επόμενα χρόνια, αλλά αυτή τη στιγμή υπάρχει μια ξεκάθαρη θέση για τον Paul Mescal. Ναι, ναι. Και θα είναι εκεί πάντα η θέση για τον Paul Mescal. Νομίζω ότι. Και θα ήθελα να τον δω και σε μεγαλύτερη ηλικία, αλλά ένας από αυτούς τους ηθοποιούς δηλαδή, που θέλω πολύ να δω την εξέλιξη της καριέρας του. Ναι, ναι, απλά συμφωνώ. είναι τόσο σημερινός που δεν μπορώ καν να το κάνω εικόνα το πώς θα είναι σε 20 χρόνια. Έτσι. Αλλά νομίζω ότι έχει μια θέση καπαρωμένη. Ξεκάθαρα. Για το μέλλον, αρκεί παρότι δεν θα είναι ποτέ πολύ μαζική. Το πιο μαζικό που θα κάνει θα είναι τύπου βιογραφία των Beatles, ας πούμε. Ξέρεις τι, έχει όμως τέτοια απήχηση, όπου είναι μαζικό το όνομά του κατά κάποιο τρόπο. Το οποίο είναι πολύ ιδιαίτερη διχοτομία. Έχει να κάνει και με το πώς είναι το κοινό σήμερα. Αλήθεια είναι αυτό. Είναι πολύ ιδιαίτερο. Λοιπόν, αυτά για τον κύριο Μέσκαλ. Ρίχνω εγώ γυναικείο όνομα. Ρίξε. Ένα όνομα, μια ιστορία. Είπες να ξεκινήσουμε δυναμικά, ήθελες, και θα ξεκινήσω και εγώ δυναμικά. Ζεντέα. Ναι, η αλήθεια είναι το πήγες στα κόκκινα. Δεν το λες ανερχόμενη. Δεν το λες ανερχόμενη. Όχι, από τα 12 στο χώρο είναι. Αλλά η κυρία Ζεντέα είναι 30-31. Πω, είναι απίστευτο. Βασικά, όχι ψέματα, κλείνει το Σεπτέμβριο τα 30. Όλη μου τη ζωή την έχω στο Hollywood, άρα μου φαίνεται τόσο περίεργο ότι είναι ακόμη τόσο μικρή. Την κυρία Ζεντέα την ξέρουμε προφανώς από το ρόλο της MJ στις ταινίες Spider-Man. Οκ, το πολύ μαζικό κοινό. Αλλά έχει κάνει πάρα πολλές δουλειές. Καλά, την ξέρουμε και από τη σειρά που έκανε στο Disney Channel. Εγώ από εκεί την είχα μάθει. Από εκεί την πρωτοείδαμε. Και κάποια έτσι, από τα βιντεάκια στο YouTube ως πιτσιρίκα. Από τη μουσική της καριέρα που δεν κράτησε πολύ. Από το Euphoria, προφανώς, που εκεί ήταν πολύ μεγάλη της έτσι, υποκριτική δουλειά. Μία από τις σειρές, ας πούμε, τις πολύ viral tiktokίστικες και της νέας και της Gen Z γενιά. Είναι η πιο Gen Z σειρά το Euphoria. Είναι σίγουρα τις πιο Gen Z σειρές που έχουν υπάρξει. Σίγουρα. Ναι. Είναι μια σειρά, ξέρω εγώ, της εποχής, της γενιάς αυτής. Πώς ήταν κάποτε τα φιλαράκια για τους millennials. Πώς ήταν το χτυποκάρδια στο Beverly Hills για τους προηγούμενους. Νομίζω ότι το Euphoria είναι. Ναι, και εγώ το της πιστεύω Gen Z. αυτό. Και εγώ το πιστεύω αυτό. Αλήθεια είναι. Ναι. Από το Dune. Από το Dune, ασφαλώς. Από τις διαφημίσεις της Lancome. Τι άλλο βλέπω εδώ. Το Challengers που ήταν του Κατανίνο, πολύ μεγάλη δουλειά. Τώρα θα είναι στην Οδύσσια. Θα είναι στην Οδύσσια. The Greatest Showman. Βέβαια, πολύ ωραίος ρόλος. Από πολλά πράγματα ξέρουμε τη Zendaya. Είναι και ένα Pop-icon. Είναι πράγματι. Είναι από τις περιπτώσεις που είναι celebrity. Είναι Δεν τη λες απλά ηθοποιό. Είναι μια celebrity. Πάντα γίνεται χαμός ότι θα φορέσει τα χαλιά. Είναι από τις προσωπικότητες όπου ξέρεις. Σε όλο της το φάσμα είναι διάσημη. Όχι απαραίτητα δηλαδή σαν ηθοποιός. Πόσο καλή ηθοποιός είναι η Zendaya? Είναι καλή. Δεν είναι από τις αγαπημένες μου γενικότερα. Όπου την έχω δει, στήκεται μια χαρά. Και για να είμαι ειλικρινής, όσο overrated και να θεωρούν μερικοί ότι είναι το Euphoria, για μένα η καλύτερη υποκριτική της δουλειά που έχω δει να κάνει είναι εκεί πέρα. Θεωρώ ότι είναι συγκλονιστική. Ειδικά στην τελευταία ως τώρα σεζόν, θεωρώ ότι είναι πραγματικά ό,τι πιο ανθρώπινο και τεχνικά απαιτητικό έχει κάνει.
Αλλά παντού μου άρεσε. Και στο Dune θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλή. Απλά δεν καταλάβαινα ποτέ πώς γίνεται, ξέρεις, να είναι συνήθως απλά καλή και να έχει κάνει αυτό τον απίστευτο χαμό και αυτό το απίστευτο μπάζ στο Hollywood. Νομίζω ότι καταλήγω στο γεγονός, για να απαντήσω στη δεύτερη ερώτηση που θα πεις, ότι έχει απλά αυτό το star quality. Νομίζω ότι είναι τόσο απλό. Ναι, εμένα πάντα το θέμα με τη Zendaya ήταν ότι την έβλεπα ότι έκανε πάντα ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δηλαδή εξυπηρετούσε. Εντάξει, να μην συμβαίνει σε πολλούς τοπίους. Δηλαδή, και ο Μέσκαλ, ας πούμε, μπορείς να πεις ότι έχει ένα στυλάκι συγκεκριμένο. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Απλά αυτό που κάνει ο Μέσκαλ μπορείς να το δεις σε πολλά διαφορετικά πράγματα. Αυτό που κάνει η Zendaya είναι, ρε παιδί μου, αυτό το λίγο αλήτρα, το λίγο αγοροκόριτσο, το λίγο Bronx. Έτσι. Το οποίο το κάνει παντού και το πρόβλημα είναι ότι πολλές φορές της δίνουν πράγματα τα οποία είναι λίγο διαφορετικά και πάλι αυτό βγάζει. Ναι. Λίγο τσαμπουκαλού, λίγο σκληρή, λίγο απότομη, φαίνεται ότι λίγο ηρωνική. Έτσι φαίνεται να είναι λίγο σαν προσωπικότητα η ίδια. Ναι. Όχι ηρωνική απότομη, αλλά αυτό το λίγο πιο αλήτικο, cool μπαντά στυλάκι φαίνεται ότι έτσι είναι και η ίδια. Δεν ξέρω αν αυτό παίζει κάποιο ρόλο. Ναι, είναι και αυτή πολύ Gen Z άτομο. Είναι πάρα πολύ ένα άτομο της εποχής της η Zendaya. Απλά ότι το έχει το υποκριτικό skill για μένα είναι αδιαπραγμάτευτο. Δηλαδή στο Challengers ήταν η αγαπημένη μου δουλειά της, που και εκεί την έβλεπα, ενώ δεν ήταν ο ρόλος τέτοιος, πάλι να το βγάζει λίγο αυτό το αου τσαμπουκαλού, αλλά μπόρεσε να το ντύσει. Αλήθεια είναι αυτό. Και να το μετατοπίσει για να ταιριάζει για το συγκεκριμένο ρόλο. Στο Dune το 2 ήταν καταπληκτική. Ήταν πολύ καλή. Πολύ καλή. Εντάξει, σε ό,τι κάνει είναι καλή. Νομίζω ότι απλά ακόμα είναι περισσότερο Popeyecon από ότι είναι established ηθοποιός, παρότι είναι καλή ηθοποιός. Δεν ξέρω αν αυτό θα αλλάξει κιόλας. Ναι. Νιώθω ότι πάντα θα την κουβαλάει περισσότερο το σταριλίκι παρά η υποκριτική του δουλειά. Παρόλο που παίζει πλέον σε τεράστιες δουλειές, έτσι. Δουλεύει με πάρα πολλούς σπουδαίους καλλιτέχνες και δημιουργούς. Ναι. Θα ήθελα να τη δω να κάνει κάτι πιο. Φέτος έχει το δράμα με τον Πάτινσον. Ναι. Θέλω πάρα πολύ να τη δω εκεί. Και στην Οδύσσια. Ναι, ρε παιδί μου, αυτές είναι big δουλειές, ξέρεις, budget, αυτό, κάνει, όπως και στο Dune. Δηλαδή δεν περίμενα να δω κάτι πολύ διαφορετικό από αυτή. Ναι. Τώρα στην Οδύσσια θα κάνει την Αθηνά, δηλαδή δεν ξέρω πώς μπορεί να κάνει η Zendaya για την Αθηνά. Μου κάνει τεράστια εντύπωση δηλαδή αυτό. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Πώς υποκριτικά μπορεί να φέρει τον εαυτό της Zendaya για να είναι η Θεά Αθηνά. Δεν ξέρω βέβαια πώς θα είναι η Θεά Αθηνά του Νόλαν. Αλλά έχω μεγάλη περιέργεια εκεί. Μεγαλύτερη περιέργεια έχω να τη δω στο δράμα του Μπρόγκλι. Σε μια τέτοια δουλειά θέλω πολύ να τη δω. Γιατί στο Challenge σε μένα μου άρεσε πολύ. Πώς το quality έχει η Zendaya? Πάρα πολύ. Θεωρώ ότι είναι από τις γυναίκες όπου έχουν από το μεγαλύτερο star quality. Και θεωρώ ότι αυτό υπήρχε από πάντα, από όταν ήταν παιδί. Δεν πάει πιο. Δηλαδή πιο star quality από τη Zendaya δεν θα βρει εκεί έξω. Το έχει τερματισμένο το star quality. Και είναι και θελκτική. Είναι πολύ ξέρω ότι κάποιος σου εκνευρίζει βέβαια να πω αυτό. Την βλέπεις τα κόκκινα χαλιά και σου βγάζει Beyoncé vibe. Βγάζει την αίσθηση ότι είμαι σημαντική, χωρίς η ίδια η κοπέλα να το πουλάει ποτέ ή να είναι μπίτσι κάτι τέτοιο. Το εκπέμπει όμως. Εκπέμπει φως. Ναι. Καταλαβαίνω ότι σε κάποιους λένε. Δηλαδή υπάρχει εκεί έξω. Δηλαδή υπάρχουν κάποιοι ηθοποιοί που έχουν και το hate κοινό τους. Η Zendaya το έχει. Αλλά είναι λογικό γιατί είναι παντού. Ξεκάθαρα. Οπότε είναι λογικό να έχει και κοινό που δεν τη γουστάρει και του τη πάει. Γιατί εντάξει, ξαναλέω, είναι και το στυλάκι τη συγκεκριμένο. Και μπορεί αυτό το στυλάκι σε κάποιον να μην κολλάει. Σωστά, αλήθεια είναι αυτό. Πώς αρέσει η Zendaya? Μου αρέσει. Δεν είναι, σου ξαναλέω, δεν είναι από τις αγαπημένες μου καλλιτέχνηδες. Την εκτιμώ. Μ' αρέσει να τη χαζεύω, αλλά μέχρι εκεί δεν θα έλεγα ότι είναι από τις αγαπημένες μου. Ούτε ερμηνευτικά, ούτε γενικότερα καλλιτεχνικά. Ναι. Ούτε εγώ θα πήγαινα να δω ταινία επειδή παίζει Zendaya. Όχι. Αυτό είναι ένα ωραίο ερώτημα που μπορούμε να απαντάμε σε αυτή την ερώτηση, το πόσο μας αρέσει. Θα βλέπεις μια ταινία για αυτήν? Για το Μέσκαλ θα έβλεπα ταινία. Κι εγώ το ίδιο. Επειδή παίζει ο Μέσκαλ. Θα έπρεπε να αποφασίσω να πω παίζει ο Μέσκαλ και θα πάω να το δω. Κοίτα, για τη Zendaya θα το έκανα σήμερα, όπως με τον δράμα. Δηλαδή, έπαιζε μόνη της και δεν ήταν ο Πάτινσον. Πάλι θα έλεγα. Εντάξει, μου αρέσει πολύ και ο Μπρόγκλι. Αλλά θα ήθελα πολύ να δω τι θα κάνει εκεί. Έχω την περιέργεια. Θα το έκανες από την περιέργεια. Είναι διαφορετικό αυτό όμως. Ναι. Είναι διαφορετικό. Ισχύει. Αλλά δεν είναι. Μ' αρέσει και εγώ την παραδέχομαι. Έχει θέση στο Hollywood. Ναι, βέβαια. Ξεκαθαρή. Βέβαια. Αλλά δεν είναι ότι και εγώ πεθαίνω για αυτό που κάνει. Έτσι. Συμφωνώ, σίγουρα όχι. Συμφωνώ. Πώς φαντάζεσαι την καριέρα της Zendaya, αν δεν τη σταματήσει όπως λέει ότι σε μερικά χρόνια θα πάει να γίνει αγρότησα μαζί με τον Tom Holland και με τα παιδιά τους. Και με τα παιδιά τους. Αν δεν κάνει αυτό. Θεωρώ ότι θα κάνει τεράστια καριέρα.
Θεωρώ ότι σίγουρα στα 40 της θα κάνει και κάτι λίγο πιο σκαρικού τύπου, θα βραβευτεί. Θεωρώ ότι θα είχε την κλασική superstar ηθοποιού καριέρα. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Νομίζω ότι είναι προδιαγεγραμμένη η καριέρα της και είναι και κάτι το οποίο είναι. Και είναι και από τις λίγες, έτσι. Ναι, είναι άχαστο. Ναι. Η Ζεντέγια μπορεί να τη δει και ξέρεις τι, η Ζεντέγια, μου πει φαντάσου στα 80 της, μπορώ να τη φανταστώ. Μπορώ να φανταστώ τη Ζεντέγια στα 80, ξέρεις, να πηγαίνει να είναι η παλιά star, ξέρω εγώ. Είναι ρε παιδί μου η star του Hollywood που είναι της γενιάς αυτής ή με ήττα κεφαλαίο. Όπως το είπες. Είναι αυτή, θα είναι για πάντα, θα είναι της εποχής αυτής η εικόνα του star quality και του star system της γενιάς αυτής, θα είναι η Zendaya. Όπως το είπες. Ναι. Όπως το είπες. Και φαίνονται και οι επιλογές στις καλλιτεχνικές που κάνει, μέχρι τώρα τουλάχιστον, ότι εκεί θέλει να το πάει. Ναι. Δηλαδή θα κάνει και καμία πιο ψαχμένη δουλειά, αλλά κυρίως είναι blockbusterικές, έτσι, εντυπωσιακές παραγωγές, που δίνει πάντα μία τη μία δουλειά. Επόμενο, ρίξε αντρικό όνομα. Austin Butler. Πάρα πολύ ωραία. Πού το ξέρουμε τον κύριο Butler? Από τα επίσης ονόματα από τα τελευταία χρόνια ακούγονται πάρα πολύ. Eddington, Dune, Elvis φυσικά. Πρώτα απ' όλα. Once Upon a Time in Hollywood, που είναι από τις πρώτες του δουλειές. Εγώ και οι περισσότεροι Gen Zers ή Millennials τον ξέρουν και από τη Hannah Montana και από μια πάρα πολύ παλιά ωραία high fantasy σειρά που λέγονταν The Chronicles of Shannara. Εγώ πρώτη φορά που έχω δει τον κύριο Butler ήταν στο κάμεο που έκανε στο iCarly. Wow, που έκανε τον κακό τραγουδιστή. Ήταν εποχή Hannah Montana αυτό. Ναι. Εκεί ήταν το πρώτο πράγμα που έχω δει. Ναι, έβλεπα iCarly. Τραβάτε κανένα ζόρι, έβλεπα iCarly. Να σου πω κάτι, εγώ σε σέβομαι. Το iCarly ήταν το καλύτερο στην εφηβεία μου. Κοίτα να δεις, είναι από τις προσωπικότητες κι αυτός, όπου ήταν από πάντα στο χώρο. Δηλαδή από έφηβος ήταν σε πράγματα. Μπορεί να μην ήταν σε blockbusterικές παραγωγές από παιδάκι, αλλά από πάντα ήταν εκεί. Ναι, η συνομιλικός μου στην Butler είναι 1 μήνα και 10 μέρες μεγαλύτερος. Ωραία. Είναι Αύγουστο του 1991. Φαίνεται μικρότερος. Θα κλείσει φέτος τα 35. Έχει τόσο baby face που ξέρεις, ξεχνάς ότι είναι 35άρες. Ναι. Αν μου λέγεις ότι τώρα πλησιάζει τα 30, θα σου λέγα ναι, όντως. Mm-hmm. Εγώ με τον Austin Butler, βασικά θα το πω απαντώντας σε ερωτήσεις. Πες μου εσύ πρώτα, πόσο καλός ηθοποιός είναι ο Austin Butler? Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλός ηθοποιός. Και να σου πω κάτι, τον είχα δικήσει πάρα πολύ στο παρελθόν. Θυμάμαι λίγο πριν ανακοινωθεί ότι θα είναι ο Elvis που ακουγόταν ακόμα, μου φαινόταν τόσο λάθος επιλογή. Γιατί τον είχα συνηθίσει από αυτές τις πάρα πολύ λίγες παραγωγές που τον είχα δει στο μυαλό μου να είναι, ξέρεις, αυτό το λίγο καλό, γλυκό, αμερικανό φατσαπεδάκι με αυτό το baby face που είχε και δεν μπορούσα να τον δώσω οτιδήποτε διαφορετικό. Και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον γιατί από τότε, σχεδόν σε ό,τι τον έχουμε δει, είναι οτιδήποτε πάει κόντρα σε αυτό. Έχει κάνει cool τύπους, έχει κάνει villains, έχει κάνει πολύ πιο ακραία πράγματα από όλα αυτά που θα περίμενες ότι θα έκανε βλέποντάς τον σαν έφηβος. Και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σπουδαίο αυτό. Έχει καταφέρει και έχει ξεπεράσει πραγματικά τον εαυτό του και νιώθω ότι κάθε φορά που τον βλέπω στην οθόνη έχει βελτιωθεί υποκριτικά. Θεωρώ ότι είναι καταπληκτικός ηθοποιός ο Austin Butler. Καταπληκτικός. Και αυτό που θέλω να πω για τον Butler, βασικά το έχω πει και σε προηγούμενες εκπομπές, αν για ποιον τις έχει ακούσει. Εγώ μετά το Elvis, ενώ στο Elvis προφανώς δεν μπορεί να πει κάποιος κακή κουβέντα για τη δουλειά του Butler στο Elvis. Αλλά ήμουν από αυτούς που λέω: ωραία, ναι, αυτό το κάνεις καταπληκτικά. Αλλά δεν ήξερα αν μπορεί να κάνει και άλλα πράγματα. Και επειδή καταλάβαινα, το βλέπα ότι θα μας τον ταΐσουν. Θα μας τον ταΐσουν και θα μας τον ταΐσουν και βίαια. Ήμουνα σε φάση να σου πω κάτι. Δεν μπορώ να έχω έναν τύπο ο οποίος να κάνει καριέρα για άλλα 30 χρόνια, επειδή έκανε πολύ καλά τον Elvis και επειδή είναι και λίγο προσωπικότητα, ήταν τότε με τη φωνή την ψεύτικη, μου έκανε λίγο φουγκάζι. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Μου έκανε λίγο φουγκάζι. Και δεν μου καθόταν καλά στο λαιμό αυτός ο τύπος. Ήταν τότε να πάρει και το Όσκαρ και λέω, όχι ρε παιδί μου να το χάσει τότε ο Φρέιζερ, με τη Φάλαινα που έκανε ο άνθρωπος, ξέρω εγώ, εργάτης του κινηματογράφου τόσα χρόνια. Και αναγέννηση πολύ ωραία στο ιστορία. χώρο. Ναι. Μην το χάσει τώρα από έναν τύπο που ξύμισε ένα πρωί και είπε θα κάνω τον Elvis και. Οκ, το έκανε καλά, αλλά. Κάτι δεν μου καθόταν καλά με τον Butler. Mm-hmm. Τον είδα στο επόμενο, τον είδα στον παραεπόμενο, τον είδα στο παραεπόμενο. Και κάθε φορά έλεγα ρε, εσύ είναι καλός, ρε, εσύ είναι καλός, ρε, εσύ είναι καλός. Και ξέρεις που με κέρδισε περισσότερα απ' όλα. Στο Dune. Σε όλες τις δουλειές που ήταν καταπληκτικός. Εμένα το Dune. Όχι, στο Dune είπα. Ξέρεις τι είπα στο Dune? Ο τύπος είναι εργάτης. Ο τύπος δεν παίζει. Ο τύπος δεν έχει σκοπό να κάνει καριέρα επειδή του δόθηκε. Ο τύπος ό,τι κάνει θα πέφτει με τα μούτρα και θα το δουλεύει μανιακά για να το φέρει εις πέρας. Αυτό φάνηκε στο Dune. Εκεί που είπα, φίλε, αυτός όχι
όχι απλά είναι καλός, τον έχουμε ανάγκη, ήταν στη σειρά που κάνει τον αεροπόρο, τον πιλότο του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Το Masters of the Air. Το οποίο δεν το τελείωσα καν. Δεν το τελείωσα καν. Θα έπρεπε μάλλον. Μια καταπληκτική σειρά. Αλλά τον είδα στο πρώτο επεισόδιο να μου βγάζει. Εμένα δεν μου το έχει βγάλει άλλος αυτό. Να μου βγάζει Μπράντο. Να μου βγάζει τόσο παλιά σκοπής, τόσο old Hollywood, 50s Hollywood, 60s Hollywood, Ζεν Πρεμιέ. Και λέω, φίλε, αυτό που κάνει το έχουμε ανάγκη στις μέρες μας. Και μετά έκανε και άλλα πραγματάκια το οποίο ήταν τελείως διαφορετικά. Δηλαδή έλεγε ότι εγώ, ακούστε, εδώ το θέλω, το ζητάει ο ρόλος εγώ και το έκανα. Τον έχουμε δει στα πάντα. Ναι. Αξιόν το έχει κάνει καταπληκτικό. Βιογραφία το έχει κάνει super. Τα λίγο πιο έτσι περίεργα, independent, πιο εσωτερικά τα έχει κάνει super. Έκανε στο. Παντού είναι φοβερό. Στο Αρονόφσκι. Τώρα το Αρονόφσκι. Και λέω, ρε παιδί μου, εδώ τώρα αυτός ο τύπος είναι λουζεράς. Πώς φέρνεις τον Austin Butler που είναι φεγκοβολάει. Κι όμως υποκριτικά έκανε το λουζερά. Έτσι ακριβώς. Μ' αρέσει πάρα πολύ για μένα. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Τον θεωρώ καταπληκτικό ηθοποιό. Πώς το quality έχει? Έχει πάρα πολύ. Έχει πάρα πολύ. Και νομίζω, ξέρεις, είναι από τις περιπτώσεις όπου δεν νομίζω ότι είναι ακριβώς μόνιμο μέσα του. Νιώθω ότι όσο περνάνε τα χρόνια και βελτιώνεται, γιατί είναι από τις περιπτώσεις που πραγματικά φαίνεται ότι βελτιώνεται τεχνικά, σαν να αυξάνεται και το star quality του. Mm-hmm. Δηλαδή τον βλέπεις από όταν έπαιξε στο Dune και μετά, που ήταν, ξέρεις, ακόμη πιο μαζικό το Dune, σαν blockbusterική υφή, και νιώθω ότι ανέβηκε ακόμη περισσότερο το celebrity quality του, ας πούμε. Ναι, για μένα έχει το star quality ακριβώς αυτό που θέλουμε σήμερα. Δηλαδή είναι αυτός που, ένας άνθρωπος που πραγματικά τον χρειαζόμαστε. Ναι, το πιστεύω. Γιατί μπορεί να δέσει το Gen Z, αλλά τα πόδια του πατάνε και τα δύο πίσω, για μένα. Σωστά. Για μένα είναι πολύ πιο παλιά σκοπής ηθοποιός. Δεν φαίνεται και πολύ καν σύγχρονος όσον αφορά, ξέρεις, το στήσιμό του. Θέλω να πω, μιλάει πιο όρημα, είναι λίγο πιο φιλοσοφημένος. Και φαίνεται και πολύ καλό παιδί. Πολύ, ναι. Πολύ γλυκό αλήθεια παιδί είναι φαίνεται. Πραγματικά. Πώς σου αρέσει ο Austin Butler? Μ' αρέσει πολύ. Όπου τον έχω δει, μ' αρέσει πολύ. Και για να συμπληρώσω αυτό που είπε στο Masters of the Air, υπάρχει κι άλλος ένας ηθοποιός πρωταγωνιστής στο Masters of the Air και θα το πούμε αργότερα, που επίσης θεωρώ, θα το πω επίσης, ότι είναι εξαιρετικός. Mm-hmm. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο Austin Butler πλέον, μπορώ να το πω. Και αυτό μου αρέσει σε αυτόν, ότι δεν ήμουνα θετικά διακείμενος απέναντί του, ίσα-ίσα, που μου φαινόταν και λίγο αχώνευτος και πλέον θα πάω να δω ταινία για τον Austin Butler. Σε έχει κερδίσει άρα. Με έχει κερδίσει γιατί με εκπλήσει κιόλας. Δηλαδή βλέπω ότι σε κάθε φορά που τον βλέπω κάπου, έχει τον τρόπο να με εκπλήσει σε αυτό που φέρνει υποκριτικά. Και διαφοροποιείται, έτσι. Ποτέ δεν κάνει το ίδιο πράγμα. Ναι. Πώς βλέπεις την καριέρα του Austin Butler στο μέλλον? Πολύ λαμπρή. Φαίνεται ότι επιλέγει πάρα πολύ ωραίες δουλειές, πάντα με δημιουργούς πλέον, ονόματα. Θεωρώ ότι θα κάνει μια πάρα πολύ λαμπρή καριέρα. Εγώ πιστεύω ότι είναι από αυτούς τους ανθρώπους που θα κλείσουν κενά. Ναι, το πιστεύω αυτό. Από αυτούς τους ηθοποιούς που τους χρειαζόμαστε και από αυτούς τους ηθοποιούς αυτής της γενιάς που λες να, αυτός μπορεί να μας κλείνει κενά στο μέλλον. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Και είναι σίγουρα λαμπρή η καριέρα του, το πιστεύω. Και είναι από αυτούς τους οποίους μπορώ να τον φανταστώ στα 80 του. Τι καριέρα θα κάνει, τι ρόλους θα παίρνει. Τα ακούω αυτό που λες, έχεις δίκιο. Λοιπόν, να πάμε σε κάτι μεγάλο. Ναι, συνέχισέ μου με παρόμοιο vibe. Θες να σε πάω σε παρόμοιο vibe? Florence Pugh. Το πες και το έκανες. Απ' τα πιο. Νομίζω είναι από τα πιο. Florence Pugh και εντάξει, την έχουμε δει σε πολλά πράγματα τώρα τελευταία. Νομίζω ότι ο breakout ρόλος της ήταν στο Midsommar. Να, και στο Little Women ίσως. Στο Little Women, ναι. Έχει κάνει πολλούς μικρούς ρόλους. Εγώ η πρώτη φορά που είδα τη Florence Pugh ήταν σε αυτή την ταινία και μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση, το Fighting With My Family, που είναι η βιογραφία μιας παλέστριας του WWE. Δεν το έχω δει, μου το έχεις ξαναφέρει. Πιτσιρικά τότε, το 19 είναι η ταινία, τότε η Florence Pugh να ήταν. Η Florence Pugh αυτή τη στιγμή είναι το 96, είναι σαν τη Zendaya, είναι 30. Πριν 6 χρόνια ήταν 23-24 χρονών. Μια ταινία πολύ μικρούλα και δεν μπορούσα να φανταστώ με τίποτα ότι αυτή η κοπέλα θα είναι μια από τις σημαντικότερες ανερχόμενες ηθοποιούς αυτή τη στιγμή στο Hollywood. Σε πολλά πράγματα δεν τα έχω δει και όλα. Είχε και το ρόλο της στο Dune.
Σωστά. Το 2. Θα έχει τώρα μεγαλύτερο ακόμη. Θα έχει τώρα ακόμα μεγαλύτερο ρόλο. Πλέον είναι και στο MCU. Είναι και στο MCU πλέον, ακριβώς. Την είδαμε στο We Live in Time με τον Garfield πρόσφατα. Πολλές μικρές ταινίες. Νομίζω αυτό ακριβώς όπως το είπες, το Little Women ήταν η ταινία έτσι που την είδαμε έτσι πιο πολύ και μετά ήταν και το Midsommar που εκεί ήταν ο breakout ρόλος της. Εγώ από το Little Women πάντως την ανακάλυψα. Ναι. Πόσο καλή ηθοποιός είναι η Florence Pugh? Σπάει κάθε τρόπος μέτρησης. Αν υπήρχε κάποιος τρόπος να ζυγίσεις το ταλέντο, θα το έσπαγε αυτή η γυναίκα. Είναι από τις λίγες περιπτώσεις πραγματικά δεν μπορώ να χωρέσω σε λέξεις το πόσο αδιανόητα ταλαντούχα είναι αυτή η γυναίκα. Η Florence Pugh είναι ασύλληπτη ηθοποιός, κατά τη γνώμη τη δική μου. Είναι εκπληκτική ηθοποιός. Α, μωρέ, ξέρεις που αλλού έπαιζε. Τώρα μου ήρθε στο μυαλό. Don't worry, darling. Μπράβο. Μπράβο. Το οποίο ήταν μια ταινία που βρήκαμε σχεδόν μόνο ελαττώματα, εκτός από αυτό το φως που εξέπεμπε ολόκληρη εκείνη. Και την ερμηνεία που έδινε. Ακριβώς όπως το πες. Το Don't Worry Darling, της τέτοιας μωρέ ήταν η σκηνοθεσία της Olivia Wilde. Ναι, με τον Harry Styles. Με τον Harry Styles, που ήταν το Chris drama Pine. τότε. Μπράβο, και τον Chris Pine. Που πραγματικά η ταινία δεν μ' άρεσε καθόλου. Ούτε εμένα. Αλλά η Florence Pugh ήταν εκπληκτική. Όπως το πες. Είναι εκπληκτική ηθοποιός η Florence Pugh. Στο Midsommar είναι ρόλος. Πήρε πρωτάθηκε για Όσκαρ στο Midsommar. Δεν νομίζω πως όχι. Δεν νομίζω όχι. Επειδή horror, επειδή... Για το Little Women πήρε. Αυτή ήταν για η Little Women πήρε. πρώτη. Είναι η μόνη της ταινία που προτάθηκε για Όσκαρ. Ακριβώς. Για μένα, από τις πιο ταλαντούχες ηθοποιούς, άντρες, γυναίκες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή εκεί έξω. Θα συμφωνήσω απόλυτα. Πώς star quality έχει? Ξέρεις τι, επειδή είναι και αυτή αρκετά σύγχρονη σαν προσωπικότητα, είναι πάρα πολύ εναλλακτική σαν τυπάκι όπως φαίνεται. Έχει το δικό της κομμάτι του star quality. Δηλαδή δεν είναι η παραδοσιακή μορφή που την βλέπεις και λες βγάζει celebrity. Αλλά το έχει καταφέρει με το δικό της τρόπο. Το έχει προσαρμόσει το δικό της καλούπι. Mm-hmm. Έχει πολύ μεγάλο για μένα star quality. Απλά δεν είναι το star quality το παραδοσιακό. Το παραδοσιακό, ναι. Όπως το πες, έχει ένα δικό του star quality, γιατί είναι και λίγο fashion icon. Ναι. Το πουλάει και αυτό. Αλλά είναι, ρε παιδί μου, και μια ηθοποιός που μπορείς να τη δεις και σε πιο... Δηλαδή αυτή, ας πούμε, μπορώ να τη φανταστώ σε μεγαλύτερη ηλικία πάλι. Ξεκάθαρα. Και αυτή είναι μπορώ να τη φανταστώ πώς θα λειτουργήσει η καριέρα Iconic της. θα είναι αυτή. Ναι. Γιατί μπορεί να κάνει πολύ εύκολα την οικογυρά και πολύ εύκολα να κάνει και την ιδιαίτερη προσωπικότητα. Ξεκάθαρα. Ναι. Και είναι και πολύ αυτό. Είναι... τύπησα, έκανε βιντεάκια στο YouTube, στο Instagram της, δηλαδή... Είναι πάρα πολύ σύγχρονη κοπέλα. Τύπησα που θες να την κάνεις παρέα. Ναι. Τη Florence Pugh, να πάτε μαζί για μπύρες. Και λατρεύει τον τζατζίκι. Το λέει κάθε 2 μήνες σχεδόν. Και γι' αυτό την αγαπάμε διπλά. Πώς άρεσε η Florence Pugh? Μ' αρέσει πάρα πολύ. Θα ήταν πραγματικά κίνητρο για να πάω να δω μια ταινία την οποία δεν έχω ξανακούσει. Μόνο το όνομά της. Είναι εγγύηση το όνομά της. Συμφωνώ απόλυτα. Μ' αρέσει πάρα πολύ η Florence Pugh. Καταρχάς, ξέρεις ότι όποια ταινία της και να δεις, θα καταλάβεις υψηλό υποκριτικό επίπεδο. Ναι, έτσι όπως το λες. Επίπεδο. Όπως το είπες ακριβώς. Τι καριέρα θα κάνει η Florence Pugh στο μέλλον? Πολύ λαμπρή. Αν δεν γίνει κάτι απρόπτο και η ίδια τη διακόψει, μέχρι τώρα την έχουμε δει να κάνει μόνο σπουδαία πράγματα. Και μόνο που μπήκε θεωρητικά στο MCU, έχει ακόμη μεγαλύτερο κοινό. Ναι, εμένα αυτό λίγο μου το χαλάει τη μανέστρα. Το ότι μπήκε στο MCU. Ότι μπήκε στο MCU και θα έπρεπε στο MCU να τη χρησιμοποιήσουν, κατά τη γνώμη μου, δεν την χρησιμοποιήσει αρκετά καλά. Αυτό είναι κακό, είναι λάθος στο MCU. Ναι, όχι στο Thunderbolts ήταν καταπληκτική εντωμεταξύ, έτσι. Αυτό που είχε να κάνει εκείνη, το έκανε στα 1000. Και στο Hawkeye ήταν καταπληκτική η εμφάνισή της. Υπέροχη ήταν. Και στο Black Widow ήταν καταπληκτική η εμφάνισή της. Καλά, όπου πατάει το πόδι της, αυτή η κοπέλα, καταλαβαίνεις υποκριτικό επίπεδο υψηλό, ρε παιδί μου, όπου και να την πετάξεις μέσα. Όπου την έχουμε δει είναι καταπληκτική. Ναι. Νομίζω ότι θα κάνει καριέρα του υψηλότερου επίπεδου του Hollywood. Δηλαδή, είναι από αυτές τις ηθοποιούς που τα επόμενα 20 χρόνια θα είναι. Ρε παιδί μου, αυτοί που θα λέμε πες μου 5 γυναίκες ηθοποιούς και θα πεις τη Florence Pugh. Και φαίνεται και πολύ προσγειωμένη σε προσωπικότητα κι αυτή. Πολύ άμεση. Πολύ. Πολύ άμεση. Πολύ ωραία τύψη Florence Pugh. Είναι καλή ώρα να πούμε ότι μπορείτε να καταλάβετε, νομίζω θα έχετε συνειδητοποιήσει,
ότι τα 30 ονόματα που είπαμε δεν υπάρχει περίπτωση να βγουν σαν εδώ την εκπομπή. Γιατί άμα το συνεχίσουμε έτσι. Θα έχουμε άλλες 6 ώρες Θα μπροστά γίνουν μας. γύρω στις 6 ώρες εκπομπές. Οπότε θα πούμε κάμποσα ονόματα ακόμα. Θα δούμε μετά κάνα μισάωράκι ακόμα ό,τι μας βγαίνει και θα πάμε σε part 2. Έτσι θα γίνει. Έτσι. Όπως το πες. Εντάξει. Οπότε ότι προλάβουμε κανένα μισάωράκι ακόμα για να μην σας κουράσουμε και πολύ, αφού έτσι έχουμε πράγματα να πούμε. Και θα γίνει ένα part 2 κάποια στιγμή στο μέλλον με τους υπολείπους. Οπότε θέλω τώρα να μου πας, για να το πάμε έτσι, όσο πιο ψηλά θεωρείς ότι πάει. Όσο πιο ψηλά, άρα να πάω ό,τι θεωρώ ότι είναι ό,τι πιο μεγάλο σε όνομα. Ναι. Ωραία. Τιμωτέ Σαλαμέ. Ναι, εντάξει. Άγγιξες κορυφή. Το ήξερες. Άγγιξες κορυφή. Από πού θες να ξεκινήσουμε για αυτή την προσωπικότητα? Να πούμε, ξέρω εγώ, από πού μπορεί να ξέρουμε τον κύριο Σαλαμέ. Είναι ένα βήμα πριν γίνει ο Πέδρο Πασκάλ της Gen Z, ο Τιμωτέ. Και παραπάνω. Δηλαδή, τον χώνουν παντού. Βέβαια, δεν τον χώνουν με την ίδια σπαστική έννοια που χώνουν τον Πέδρο. Πού τον είδες πρώτη φορά? Πού τον είδα πρώτη φορά? Call Me By Your Name. Ξέρεις τι, το Call Me By Your Name το είδα πριν 2 χρόνια μαζί σου για πρώτη φορά. Δεν το είχα δει ποτέ ολόκληρο. Α, ναι, μπράβο. Αλλά το ήξερα από όταν βγήκε, που ήταν παιδί ακόμη. Νομίζω τότε τον ανακάλυψα κι εγώ. Απλά δεν είχε τύχει, ξέρεις, να δω ποτέ ολόκληρη την ταινία. Εγώ τον είδα πρώτη φορά στο Lady Bird, που ήταν και ο breakout ρόλος του. Και ήταν καταπληκτικός. Δεν μου κάνει εντύπωση. Εκεί, με την Σάρσα Ρόναν. Με τη Σάρσα Ρόναν. Και ήταν από αυτές, ρε παιδί μου, τις δουλειές που τον βλέπεις και λες, όπα, ποιος είναι αυτός? Πριν λίγα χρόνια, ναι. που ακόμη δεν είχαν βγει τόσοι ηθοποιοί νέοι, τόσα ονόματα όσα έχουμε τώρα στις λίστες μας, εκεί γύρω στην καραντίνα περίπου, στις αρχές καραντίνας, που ήμουν λίγο απελπισμένη στο ζήτημα του τι έρχεται σε αυτόν τον κόσμο του Hollywood, ήταν ο μοναδικός άνθρωπος που μπορούσα να σκεφτώ και έλεγα αυτός είναι η κορυφή όλων. Για τη γενιά του, έτσι. Ακόμα το λένε. Ακόμα το λένε, αλλά πλέον έχω ανακαλύψει και έχουν ανέλθει και άλλα 20, 30, 40 ονόματα. Τότε δεν μπορούσα να σκεφτώ άλλον. Μου φαινόταν ό,τι πιο φωτεινό υπάρχει. Να πούμε ότι ο περισσότερος κόσμος, μάλλον πρώτη φορά τον είδε το Σαλαμέ και εμείς βασικά. Εγώ σίγουρα. Απλά τώρα τον είδαμε, απλά δεν τον καταλάβαμε στο Interstellar που έκανε το Γιώργο Μακονάχη. Σωστά. Απλά εκεί δεν φάνηκε, ρε παιδί μου. Ακόμη δεν ήταν και. Ακριβώς. Στο Lady Bird και εγώ το Call Me By Your Name το είδα πολύ πιο μετά. Βασικά μαζί το είδαμε. Δεν το είχα δει κι εγώ. Στο The King. Σωστά, ναι, με τον Pattinson. Με τον Pattinson. Πάρα πολύ ωραίος. Πολύ καλός. Και ωραία ταινία γενικότερα. Πάρα πολύ καλός. Ήταν για μένα καταπληκτικός στο Little Women. Καταπληκτικός. Συμφωνώ. Μου άρεσε πάρα πολύ το cameo που έκανε στο French Dispatch. Ωραιότατος. Ήταν πάρα πολύ ωραίος. Έκανε το Ζεφιρέλι. Φοβερός ήταν. Πάρα πολύ ωραίος αυτό που έκανε. Το Bones and All εσένα σου άρεσε? Μ' άρεσε πολύ το Bones and All. Εμένα δεν μου άρεσε ιδιαίτερα. Αλλά δεν ήταν δικό του θέμα. Δεν μου άρεσε η ταινία. Μ' άρεσε πολύ και ο ίδιος πάρα πολύ εκεί. Στο Wonka. Στο Wonka δεν το έχω δει. Εντάξει. Στο Dune. Είχε πολύ ωραίο cameo στο Don't Look Up. Πολύ ωραίο cameo. Ναι, μπράβο, σωστά. Το ξέχασα αυτό εντελώς. Ναι. Το Dune το Part 1 ήταν εκεί ανάμεσα. Που εκεί ήταν ο πρώτος που ξέρεις. Πολύ μπλοκπαστερικός ρόλος. Ναι. Το Incomplete Unknown ήταν υποψήφιος. Και μετά πέρσι το Incomplete Unknown, το Dune Part 2. Φέτος πάλι υποψήφιος, Marty Supreme. Και φέτος με το Marty Supreme δεν το έχουμε δει ακόμα. Μιλάμε χωρίς να έχουμε δει το Marty Supreme, γιατί σε λίγες μέρες θα το δούμε. Αλλά οπότε να καταλάβετε ότι θα μιλήσουμε για αυτό χωρίς να έχουμε δει το Marty Supreme. Σωστά. Στον επόμενο φαντασιάγραφο θα τα ακούσετε. Τιμωτέ Σαλαμέ, ένα όνομα, μια ιστορία. Σύντομα Oscar winner, πολύ σύντομα. Πάρα πολύ σύντομα. Και φέτος να μην το πάρει, δεν υπάρχει περίπτωση, αλλά πες, θα το πάρει του χρόνου. Δηλαδή είναι ζήτημα χρόνου να το πάρει. Ναι, προφανώς. Ας κάνω ερώτηση, πώς καλός ηθοποιός είναι ο Τιμωτέ Σαλαμέ? Θεωρώ ότι είναι εξαιρετικός ηθοποιός. Και καταλαβαίνω, ρε παιδί μου, ότι έχει. Δεν ξέρω αν έπαρση, αλλά νιώθω ότι το γνωρίζει και ο ίδιος ότι είναι καλός ηθοποιός. Ή δεν ξέρω αν νιώθει ότι είναι καλός ηθοποιός ή ότι απλά άρχισε και γίνεται σημαντικός στο Hollywood, αλλά κάτι αισθάνεται τέλος πάντων για το άτομό του. Πολλοί κόσμος έχει χαλαστεί με αυτό. Δεν θα λέγω ότι με επηρεάζει ιδιαίτερα. Εγώ που τον έχω δει είναι καταπληκτικός. Ακόμη και σε δουλειές που πολλοί θεωρούσαν ότι δεν ήταν ο κατάλληλος για αυτή τη δουλειά, εμένα μου φαίνεται υπέροχος. Θεωρώ ότι έχει ένα ακραίο εκτόπισμα και είναι από τις προσωπικότητες όπου χαίρομαι να βλέπω. Είναι ξεκάθαρα λόγος να πάω να δω κάτι επειδή παίζει αυτός. Σε κάλυψα για όλες τις ερωτήσεις. Έχω πολύ έντονα συναισθήματα για τον Τιμωτέ Σαλαμέ. Θα μπορούσαμε να κάνουμε ολόκληρη εκπομπή για το Σαλαμέ. Ναι. Είναι case study για το Hollywood. Είναι case study, σίγουρα είναι case study. Εγώ έχω να πω πάρα πολλά πράγματα για το Σαλαμέ. Πάρα πολλά. Θα είχα να πω. Δεν θα τα πω τώρα όμως. Το κρατήσω. Κάνε μας ένα μικρό. Δώσε μας ένα. Θα απαντήσω σε αυτήν την ερώτηση μόνο και θα πω ότι είναι ένας καταπληκτικός ηθοποιός.
Για τα υπόλοιπα, αν έχει Star Quality. Θα τα πω αντίστοιχα. Θα τα πεις, Ένα, αυτό θέλω να σου πω. Πες μου εσύ πώς Star Quality έχει ο Σαλαμέ. Θεωρώ ότι έχει απίστευτο Star Quality. Απλά σε ένα βαθμό νιώθω ότι το φιντάρει και ο ίδιος. Ναι. Δηλαδή, μπορεί να έχει το εκτόπισμα και το φως, αλλά νιώθω ότι το πιστεύει και ξέρεις, του λειτουργεί λίγο πλασίμπο με έναν ιδιαίτερο τρόπο. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις τι εννοώ. Βέβαια. Ξέρεις, σε μερικούς γίνεται εντελώς αβίαστα. Δεν είναι ότι αυτός δεν έχει καθόλου. Σε πρώτη φάση, Ναι. αβίαστα έγινε. Ναι. Γιατί ισχύει. ο Σαλαμέ έγινε Αλήθεια την είναι αυτό. icon από το. Call Νομίζω by στο your name. Lady Bird έγινε. Και βασικά μαζί σκάσανε. Μαζί ήταν αυτά. Ίδια χρονολογία είναι και οι δύο ταινίες. Σε αυτές τις δύο ταινίες έγινε ήδη. Και εκεί δεν νομίζω ότι προσπάθησε να κάνει Όχι, κάτι. όχι. Τώρα τα τελευταία 2-3 χρόνια Ναι. νομίζω του έχει δέσει τόσο, επειδή στα τελευταία 2-3 χρόνια έχει εκτοξευτεί κιόλας. Μη σου πω μετά το Dune. Ναι, μετά το Dune. Μη σου πω μετά. Έσκασαν και υποψηφιότητες για τα Όσκαρ, ξέρεις. Ναι. Πλέον το έχει πάει αλλού το πράγμα. Δηλαδή νομίζω ότι πλέον έχει την αίσθηση και ο ίδιος ότι δεν είμαι μαζικός τοπιός, είμαι καλλιτέχνης. Νιώθω ότι το έχει αυτό το vibe. Πόσο σ' αρέσει ο Σαλαμές? Μ' αρέσει πολύ. Σου είπα, είναι για μένα ξεκάθαρα λόγος να πάω να δω κάτι. Δεν με απασχολεί καθόλου το ότι πιστεύει και κατά πόσο αυτό τον φιντάρει ή όχι. Είναι χαρά για μένα να τον βλέπω. Όπου έχει παίξει, έχει κάνει καταπληκτική δουλειά και τον βλέπω μόνο να βελτιώνεται όσο περνάει ο καιρός. Εγώ θα πω ότι τον έχω στην καρδιά μου εκεί που έχω και τη Ζεντέγια. Οκ. Τα ακούω. Εγώ θα πάω να δω ταινία για το Σαλαμέ. Αλλά πάντα με ενδιαφέρει να δω τι θα κάνει. Δεν είναι. Ο Σαλαμέ δεν είναι η φάση μου. Να πω αυτό, ρε παιδί μου. Ο Σαλαμέ δεν είναι η φάση μου. Και έχω πει, όσοι έχουν ακούσει εγώ που σου κάνει για τον Dune, ότι ακόμα και σήμερα θεωρώ ότι δεν είναι καλός, ότι δεν είναι αυτό που χρειαζόταν ο ρόλος. Κατά τη δική μου, είναι τελείως unpopular opinion αυτό. Δεν ακούω κανέναν εκεί έξω να έχει αυτή την άποψη. Εγώ εμένω σε κάτι που είναι πολύ προσωπικό δικό μου, ότι ο ρόλος θέλει κάτι λίγο διαφορετικό από το Σαλαμέ. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν είναι καλός, γιατί είναι ένας καταπληκτικός ηθοποιός. Πώς φαντάζεσαι την καριέρα του Σαλαμέ? Αστεία ερώτηση. Είναι αστεία ερώτηση. Επειδή είμαι και ντροπαλός, θεωρώ θα τα παρατήσει 1-2 χρόνια. Θα πάει να γίνει τσαγκάρης όπως ο Ντάνιελ. Ο Τιμωτέ θα φτάσει 100 χρονών και θα έχει πάρει ήδη 3 Life Achievement Oscars. Αυτή είναι η καριέρα που θα έχει. Θα συνεχίζει να παίζει σε πράγματα που θα βραβεύονται, σε παραγωγές πελώριες και θα φτάσει να έχει να γίνει υπότης της Γαλλίας στα 35 του. Ναι. Αυτή είναι η καριέρα του. Θα πω τη γνώμη μου για το Σαλαμέ με 2 προτάσεις. Για να μην το αναπτύξουμε εδώ. Γιατί θα έχουμε εκπομπή να κάνουμε. Θα πούμε στο Φαντασιακό Καφέ για το Marty Supreme. Στα Oscars θα πούμε 5 πράγματα παραπάνω. Γενικά θα είναι στο και τα επόμενα χρόνια θα μιλάμε για το Σαλαμέ. Προφανώς, όπως καταλαβαίνετε. Όσοι υπάρχει το Zero to Hero, κάθε τόσο θα μιλάμε για το Σαλαμέ. Κανονικά, αυτό που κάνει και αυτά που λέει και το πώς στέκεται και όλα του είναι πολύ απέναντι. Όχι, δεν το κρίνω ηθικά τώρα, αυτά είναι του κόλλου. Είναι έξω από αυτά που μου αρέσουν εμένα. Και ο ίδιος υποκριτικά είναι κάτι που το παραδέχομαι το επίπεδό του, αλλά δεν είναι αυτό που εμένα μου αρέσει να βλέπω. Πολύ προσωπικά. Παρότι προφανώς είναι αδιαμφισβήτητο ότι είναι ένας πολύ καλός ηθοποιός. Ναι, νομίζω ότι αυτό δεν αμφισβητείται. Ακριβώς, δεν είναι κάτι πολύ κοινικό. Ναι. Έτσι, είσαι γραφικός να το αμφισβητείς, κατά τη γνώμη μου. Όλο αυτό το πράγμα που πουλάει εμένα δεν είναι αυτό που μου αρέσει να ακολουθώ σε έναν άνθρωπο και σε έναν καλλιτέχνη, αλλά του βγάζω το καπέλο για το πώς το χτίζει και το πώς το φιντάρει και τι ενέργειες κάνει και το πόσο έξυπνες κινήσεις κάνει για να το φιντάρει, και θεωρώ ότι στο τέλος της ημέρας αυτό που κάνει είναι και το καλό του κινηματογράφου. Γιατί πιστεύω ότι φέρει νέους ανθρώπους που δεν έχουν σχέση με τον κινηματογράφο, να τους βρει στα μέρη τους, εκεί που αυτοί βλέπουν και το content που βλέπουν και τα πράγματα που ασχολούνται, να τους πάρει από το χέρι και να τους πεις: Α, κοίτα με, γουστάρεις για μένα. Έλα στο σινεμά να δεις μια ταινία που παίζω, που δεν είναι αυτά που βλέπεις εσύ κανονικά, αλλά θα δεις εμένα. Είδες τι κάνω, τι ωραίος που είμαι. Με βλέπεις στο TikTok. Όχι ότι ο άνθρωπος κάνει content TikTokικό, αλλά θα τον δεις στο TikTok με διάφορους. Θα γίνει viral όμως. Ναι. Έλα εδώ να με δεις. Για μένα θα έρθεις εσύ, που δεν θα πήγαινες κανονικά σινεμά, να δεις μια ταινία που κανονικά δεν είναι για σένα και είναι σινεμά αυτή η ταινία. Και νομίζω ότι αυτό είναι προς όφελος του κινηματογράφου. Πάρα πολύ ωραίο αυτό που είπες. Δεν το είχα σκεφτεί ποτέ έτσι. Εγώ έτσι το σκέφτομαι. Πολύ μου αρέσει. Γιατί ακούω πολύ κακά πράγματα για το πρόμο του. Εγώ το έβλεπα το πρόμο του, ό,τι είχε κάνει στο Marty Supreme, και λέω: Μαράκα, είσαι μεγάλος. Δηλαδή, εγώ το χάρηκα. Είναι πανέξυπνο, έτσι. Δεν λέω ότι μου αρέσει να βλέπω το content του. Δεν μ' αρέσει. Αλλά το χαιρόμουν σαν marketing action
και το πώς έχει σκοπό αυτός ο άνθρωπος, πώς προσπαθεί με κάθε τρόπο να φέρει άτομα που κανονικά δεν θα πήγαιναν στην αίθουσα. Ναι. Και στο Μάρτιο τα κατάφερε. Έχεις δίκιο. Τα κατάφερε. Γιατί η ταινία πήγε εμπορικά καλά. Δεν είχε καμιά δουλειά να πάει καλά εμπορικά αυτή η ταινία. Έσπασε και τα ρεκόρ. Λένε έκανε του. Το καλύτερο άνοιγμα στην ιστορία του 24. Είναι και εγώ είμαι να του βγάλω το καπέλο. Δεν ξέρω αν είναι δικές του ιδέες, δεν ξέρω αν έχει ένα τρομερό marketing team, δεν ξέρω τι έχει. Πάντως, σε αυτό που κάνει ο Σαλαμέ, παρότι δεν είναι για μένα, δεν το χαίρομαι εγώ σαν να το βλέπω, αλλά το παραδέχομαι απίστευτα και χαίρομαι στο τι. Θεωρώ ότι αυτός ο άνθρωπος έχει πολύ σημαντική θέση στον κινηματογράφο αυτή τη στιγμή. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Αυτό θεωρώ. Για όλα τα υπόλοιπα, για όσους με την καριέρα του, συμφωνώ απόλυτα. Έτσι, εντάξει. Θα πάρει 15 Όσκαρ. Απλά, εντάξει, για το Όσκαρ θα χαρώ πάρα πολύ να μην το πάρει τώρα. Και πιστεύω. Και εγώ δεν θεωρώ ότι είναι ακόμη. Έχει μια ζωή μπροστά του να παίρνει. Προς όφελος του κινηματογράφου να γίνει έκπληξη και να μην πάρει το Όσκαρ, να μην του το δώσουν, για να δημιουργηθεί το αφήγημα που είχε δημιουργηθεί με τον Ντικάπριο. Πότε θα του το δώσουν και γιατί δεν του το δίνουν. Όλο αυτό το buzz είναι. Και στα Όσκαρ θα κάνει καλό. Ούτε εγώ θα ήθελα να το πάρει. Συμφωνώ με αυτό που λες. Θα έχει πλάκα. Γιατί ξέρουμε από τώρα το Σαλαμέ, όχι θα πάρει Όσκαρς. Ο σκοπός θα είναι να πάρει τα περισσότερα Όσκαρς. Ναι. Έτσι. Δεν θα του λείψουν, δεν θα πάθει κάτι ένα χρόνο ακόμα, 2-3 να μείνει χωρίς Όσκαρ. Και είναι ακόμη 30 αρέσει. Ναι. Τώρα έγινε, πριν 2 μέρες. Είναι ήδη ο νεότερος ηθοποιός που φτάνει τα 5 nominations. 4 πόσα έχει. Απίστευτο. Ναι. Απίστευτο. Αυτά. Για πες μας. Και θα είχαμε να λέγαμε για το Σαλαμέ ένα σωρό. Λοιπόν, πήγαινε μας σε μεγάλο όνομα. Θες σε μεγάλο όνομα. Ναι, είπαμε. Θες σε μεγάλο όνομα ή σε πολύ καλό ηθοποιό. Σε μεγάλο όνομα. Σε μεγάλο όνομα. Θα το πάρει το ποτάμι. Μιας και μιλάμε για star quality, για τέτοια. Σίδνεϊ Σουίνι. Ναι. Δεν είχα αυτό στο νου μου. Σίδνεϊ Σουίνι. Είναι μια πάρα πολύ ιδιαίτερη περίπτωση αυτή η κοπέλα. Πάρα πολύ ιδιαίτερη περίπτωση. Δηλαδή, και εκεί σηκώνει ολόκληρη εκπομπή μόνη της. Σηκώνει ολόκληρη εκπομπή μόνη της. Ναι. Τι ξέρουμε από το Euphoria. Καταρχάς, η Sydney Sweeney είναι το 97, δηλαδή είναι 29. Τώρα του χρόνου θα κλείσει τα 30. Τι μάθαμε από το Euphoria προφανώς. Νομίζω όλοι, ναι. Από εκεί προφανώς τη μάθαμε. Είχε ένα πολύ χαρακτηριστικό ρόλο στο White Lotus. Σωστά. Έπαιξε πολύ αυτό. Στο Handmaid's Tale είχε ρόλο. Πολλές. Τι ήταν στο Madame Web που πήγε άπατο, αλλά εκεί έκανε απλό πιο μπλοκμπαστερικό ρόλο. Νομίζω ότι ο ρόλος που της έδωσε περισσότερο ήταν το Anyone But You. Αυτό το τύπου rom-com που κάνει με τον Glenn Powell. Αυτό το rom-com νομίζω έφτιαξε καριέρα και στους δύο. Και στον Glenn Powell και σε αυτή. Μπορείς να το πεις. Το έκανε αυτό το πράγμα. Μπορείς να το πεις. Ανεξάρτητα από το πώς πήγε η ταινία πρακτικά και τέτοια, αλλά το virality κομμάτι που συνέβη με αυτή την ταινία, που είναι ένα case study, τι συνέβη και αυτή η ταινία συζητήθηκε τόσο πολύ σε σχέση με άλλες rom-coms, της έκανε καριέρα. Θεωρώ ότι της έκανε περισσότερο καλό και από το Euphoria. Γενικά έχει παίξει σε πάρα πολλές ταινίες για την ηλικία της. Είναι πολύ εργατική. Ναι. Πολύ εργατική. Παίζει πολλές ταινίες και δεν παίζει απαραίτητα σε ταινίες, ξέρεις. Και σε thriller έχει παίξει. Έχει κάνει ένα με καλογρίες. Ακούστηκαν πάρα πολύ καλά λόγια για την ερμηνεία της στο Immaculate. Ακούστηκαν καλά λόγια, όχι τόσο για την ταινία, αλλά για την ίδια πολύ. Παίξει στο Eden του Ron Howard, δηλαδή παίξει και για μεγάλο σκηνοθέτη. Χαρακτηριστικό το καμεό της που λίγοι θα θυμούνται στο Once Upon a Time in Hollywood, του Ταραντίνο. Είναι από αυτό το γκρουπάκι νέων ηθοποιών που είχε μαζέψει ο Ταραντίνο και λένε. Ο Ταραντίνο. Τι μάτι είχε. Τι μάτι είχε, ρε παιδί μου. Ναι. Και προσφάτως στο Κρίστη. Σωστά. Που δεν πήρε πρόταση για Όσκαρ και ούτε για Χρυσή ενώ ήθελε. Και πήγε και δεν πήγε καλά. Και δεν πήγε καθόλου καλά η ταινία, παρότι η ίδια έτσι, πήρε πολύ καλές κριτικές για την ερμηνεία της. Και στο Housemate πρόσφατα, στην ταινία που δεν την έχουμε δει ακόμα. Ναι, με την Amanda Seyfried. Και σε πάρα πολλές διαφημίσεις, πάρα πολλές φωτογραφίσεις, content πολύ εκεί έξω. Πολύ content. Κόκκινα χάλια, φορέματα, αυτά. Πολύ πράγμα. Πώς καλή ηθοποιός είναι η Sydney Sweeney? Αυτό είναι το ερώτημα. Είμαι πολύ προβληματισμένη με τη Sydney Sweeney. Γιατί πραγματικά θέλω να πιστέψω ότι είναι πολυδιάστατη σαν καλλιτέχνητα και ότι μπορεί να κάνει πολλά πράγματα, αλλά δεν τα έχω δει. Δεν έχουμε δει και τις ταινίες όμως, ρε παιδάκι μου. Ούτε το Κρίστη είδαμε. Δεν το είδαμε, δηλαδή, για να μιλήσουμε για τη Sydney Sweeney, η αλήθεια είναι θα πρέπει να έχουμε δει. Δυστυχώς, ό,τι την έχω δει. Σε ό,τι την έχω δει μέχρι τώρα, κάνει τη χαζογκόμενα. Μόνο αυτό. Και όπου την έχω δει σε συνεντεύξεις, κάπως έτσι μου φαίνεται η ίδια. Δεν μου βγάζει τίποτα καλλιτεχνικό αυτή η κοπέλα. Δεν μπορώ να καταλάβω το χαμό που έχει κάνει. Εκτός από την εμφάνισή της, το οποίο το πουλάει απίστευτα πολύ. Όχι η ίδια, το πουλάει εννοώ το Hollywood.
γενικότερα σαν κύκλωμα, δεν μπορώ να την κατατοπίσω στα μεγάλα ονόματα. Δεν με έχει εντυπωσιάσει καμία δουλειά της μέχρι τώρα. Μπορεί μέχρι τώρα, τι να πω, όλοι οι ρόλοι ήθελαν αυτό. Αλλά ούτε αυτό δεν νιώθω το κάνει και τόσο καλά. Και στο White Lotus και στο Euphoria και στο Anyone But You. Στο White Lotus εμένα μου άρεσε πολύ. Σου άρεσε πολύ. Ναι. Ωραία, οκ. Τα ακούω. Στο Euphoria καλή ήταν. Δεν έχω δει και τις δύο σεζόν, έχω δει μόνο την πρώτη. Ήταν καλή, απλά νιώθω ότι κάνει πάντα το ίδιο πράγμα και αυτό σε μέτριο βαθμό. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Δεν με καλύπτει. Θεωρώ ότι δεν μπορεί. Δηλαδή, είμαι πολύ περίεργη να δω αυτή η γυναίκα στα 50 της τι μπορεί να κάνει. Ναι. Θα κάνει πάλι την 17 που πάει με όλους και δεν ξέρει θέλει να κάνει ζωή της και παθαίνει κρίση πανικού και κάνει ναρκωτικά και είναι ένα θύμα της σεξουαλικοποίησης. Γιατί μέχρι τώρα μόνο αυτό κάνει. Ναι. Ας πούμε το Κρίστη είμαι πάρα πολύ περίεργη να το δω. Που από ό,τι φαίνεται κάνει κάτι εντελώς διαφορετικό και εντελώς κόντρα σε ό,τι είναι η περσόνα της που έχει φτιάξει. Δεν ξέρω, είμαι πολύ προβληματισμένη με το πώς θα είναι το μέλλον της. Γιατί μέχρι τώρα δεν με έχει πείσει καθόλου, αλλά φαίνεται ότι θέλει πάρα πολύ το Hollywood να στη φέρει. Παρόλο που έχουν υπάρξει και ένα-δύο σκάνδαλα με το όνομά της και έχει φάει αρκετό hate για αυτά. Έκανε και κακό στο Κρίστη. Έκανε κακό στο Κρίστη. Ανεξάρτητα από το πώς ήταν ερμηνευτικά ή το πώς εμπορική ήταν ή όχι ταινία, αυτό το σκάνδαλο που έγινε τότε με τα jeans έκανε κακό στο Κρίστη. Και στην ίδια. Και στην ίδια. Εντάξει. Και στην ίδια. Στην ίδια έκανε κακό, όχι επειδή ότι θα χάσει τη δουλειά της. Όχι, αλλά Ναι. μπαίνει σε κάθε post της στο Instagram και τα μισά τη βρίζουν. Ξέρεις ποιο είναι το θέμα όμως. Ότι πάντα θα την έβριζαν. Όχι. Α. Το κακό είναι ότι εγώ, ας πούμε, για όλη αυτή την ιστορία δεν πιστεύω ότι είχε κακό σκοπό η συνδεσμοσύνη. Ούτε εγώ. Νομίζω ήταν απλά ένα ατυχές γράμμα, πώς το λένε, μια ατυχής πρόταση από την ίδια την εταιρεία. Δεν ξέρω πόσο ατυχές ήταν. Νομίζω ότι η ταινία ήθελε να τριγκάρει. Δεν είναι. Δηλαδή, θεωρώ ότι ειλικρινά δεν μπορεί να πιστεύεις ότι αυτή η ταινία ήθελε να κάνει προπαγάνδα για το white supremacy με μια διαφήμιση για jeans. Δηλαδή, το θεωρώ ανόητο να το πίστεψε αυτό κάποιος. Απλά το ότι ότι φάνηκε ότι και η εταιρεία και η ίδια η Sydney Sweeney σε πρώτο επίπεδο της φάνηκε ότι είναι καλύτερο για την ίδια να μην διαψεύσει τίποτα και να αφήσει αυτό το πράγμα να αιωρείται. Ναι. Αυτό είναι μια πολύ άσχημη κίνηση και πολύ ανόητη. Και γενικότερα, ρε παιδί μου, ξέρεις το γεγονός ότι υποστηρίζει, όχι φανερά, αλλά έστω και λίγο εμέσως το όλο τραμπικό κομμάτι που σχεδόν όλοι οι celebrities είναι εκτός. Δεν λέω ότι το υποστηρίζει απόλυτα. Το εκμεταλλεύτηκε απλά. Μπορεί, αλλά το έχει εκμεταλλευτεί λάθος. Δεν λέω Ναι. ότι το υποστηρίζει σαν άποψη. Το υποστηρίζει όμως τα λόγια της. Έχει πάει αρκετές φορές. Δηλαδή, το γεγονός ότι έχει δοθεί με τα συγκεκριμένα κυκλώματα της έχει κάνει πάρα πολύ κακό. Ναι. Εγώ δεν θα ήθελα να απαντήσω όπως καλή ηθοποιός είναι πάντως, γιατί δεν αισθάνομαι ότι την έχω δει ακόμα σε ρόλους που θα μπορούσα να την κρίνω. Δηλαδή, το Κρίστη θέλω πολύ να το δω. Είμαι περίεργη κι εγώ, να το δω. για να είμαι ειλικρινής. Star Quality. Έχει. Όχι, έχει. Έχει άπειρο. Έχει άπειρο, θεωρείς. Βέβαια. Εγώ τώρα πιστεύω. Βέβαια. Δεν το πιστεύεις ότι έχει Star Quality στην Sweeney. Θεωρώ ότι είναι. Όχι, δεν με πείθει. Δεν σε πείθει ούτε σε αυτό. Όχι, ξέρεις τι, νιώθω ότι υπερσεξουαλικοποιεί πάρα πολύ την παρουσία της. Πειράζει. Δεν μου φαίνεται κακό εμένα αυτό καθόλου. Είναι επιτυχημένο, δεν βγαίνει αβίαστα. Είναι Star Quality, αν το μόνο που να κάνεις είναι να γδένεσαι. Έλα μωρέ τώρα, γιατί ο Σαλαμέ δεν το κάνει επιτυχημένα. Πολύ. Δεν είναι το ίδιο, ρε εσύ. Για μένα είναι. Δεν είναι το πολύ. ίδιο. Όλα τα outfit του Σαλαμέ τώρα και αυτά φάνηκε. Το παιδί τώρα το πήραν και του είπαν αυτά θα φοράς τώρα για να πιάσει κοινό τάδε. Εγώ έτσι νομίζω. Μπορεί, δεν ξέρω. Έτσι νομίζω. Μπορεί να κάνω και λάθος, αλλά έτσι νομίζω. Ναι. Πώς άρεσε την Sweeney? Καθόλου. Όχι ρε παιδί μου, δεν είναι το καθόλου. Δεν καταλαβαίνω γιατί είναι τόσο παντού. Αυτό είναι που δεν καταλαβαίνω. Δεν λέω ότι η κοπέλα είναι ατάλλαντη, ούτε ότι την μισώ. Και επειδή έχει Star Quality, έχει αυτό το συγκεκριμένο τύπου Star Quality. Ναι. Αυτό πιστεύω. Μπορεί. Τα ακούω. Σίγουρα δεν είναι τυχαίο το ότι είναι εκεί πέρα που είναι. Ναι. Τι καριέρα φαντάζεσαι το κάνει στην Sweeney? Δεν έχω ιδέα. Πραγματικά δεν έχω ιδέα. Είναι λευκό χαρτί. Δεν μπορώ να καταλάβω καθόλου. Μπορεί να συνεχίσει μόνο με φτηνά πράγματα και σειρές. Μπορεί και να το γυρίσει εντελώς. Θέλω να πω ότι θα μπορούσε να είναι και το ένα άκρο, θα μπορούσε να είναι και το άλλο. Θα μπορούσε να είναι εδώ και στα δύο. Μπορεί σε μια που έχει κάνει στο όνομά της να είναι μεγάλη. Τόσο πολύ λες. Δεν το νομίζω μόνο. Τι να σου πω, βλέπω τα σχόλια. Μόνο από αυτό το καταλαβαίνω. Τα πάντα ξεχνιούνται. Ναι, αυτό είναι μια πλέον. αλήθεια. Τα πάντα ξεχνιούνται. Εγώ θα κάνω την έκπληξη και θα πω ότι εγώ θεωρώ ότι η σύνδεση είναι μια άνθρωπος που τη θέλουμε σήμερα. Ότι χρειάζεται σήμερα. Το να έχεις φτιάξει ένα brand δικό σου, σαν περσόνα,
χρειάζεται. Δεν Καλά, κακό. ναι, γενικά ναι. Και νομίζω ότι ακόμα και αν δεν είναι σήμερα τρομερή ηθοποιός, θεωρώ θα το δουλέψει. Γιατί μου φαίνεται εργατική. Μου φαίνεται Ναι. ότι είναι εργατική. Έχει μεγάλη φιλμογραφία ήδη για την ηλικία της. Ναι. Νομίζω θα το παλέψει. Και νομίζω ότι φέρνει κάτι που το χρειαζόμαστε. Δηλαδή, θεωρώ ότι αυτό το στυλάκι το πιο fan fatal δεν είναι αυτό ακριβώς, αλλά Όχι, δεν είναι τύπου με το σύγχρονο τρόπο είναι κάτι που χρειάζεται να έχουμε στις μέρες μας. Εντάξει, ναι, αλλήμον, δεν είπε κανείς ότι Ναι. είναι αχρίαστη. Αλλά. Τα ακούω. Ρίξε. Πάμε σε μεγάλο για να κλείσουμε δυναμικά σιγά-σιγά. Ναι. Έχεις πει 4. Έχω πει 4. Έχεις πει Μέσκαλ, έχεις πει Ναι, Butler, ναι. έχεις πει Σαλαμέ. Τι άλλο έχεις πει? Ναι, 3 έχεις πει. Ναι. 3 έχεις πει. Πάμε. Άλλους 2 εσύ και 2 εγώ. Glenn Powell. Ναι. Αυτό είναι. Ναι. Ναι. Πάμε στον επόμενο. Glenn Powell. Για Ο Glenn πες. Powell εμφανίστηκε πρώτη φορά στο Maverick. Δεν τον είδαμε. Εγώ δεν έχω δει πουθενά άλλου. Ξέρεις, έκανε ένα πολύ μικρό ρολάκι στο Dark Knight. Ναι, μπράβο. Δεν ήταν μικρό, δεν ήταν κομπάρσος. Ναι, το Θέλω έχω να πω, ακούσει. είχε 2 ατάκες. Τον είχα δει και από μια rom-com με τη Zoe Deutsch. Αλλά τίποτα τέλος πάντων που να κάνει τόσο μεγάλη επιτυχία. Ένα Netflix original. Είχε κάνει κάτι animation εδώ, βλέπω. Φωνή σε κάτι τέτοια. Έπαιζε στο Hidden Figures. Wow. Την έχω δει την ταινία, αλλά δεν θυμάμαι το καθόλου. γνωρίζω. Το Glenn Powell. Φοβερό. Οκ. Κοιτάζω έτσι λίγο πιο πίσω. Κάτι πραγματάκια, κάτι μικροτενιούλες. Έπαιζε στο Expendables στο 3. Δεν το έχω δει ποτέ. Okay. Προφανώς μικρότερη ρόλη. Ναι. Πολύ μικρά πραγματάκια. Ο breakout ρόλος του Μακράν ήταν Το Maverick. Το Maverick. Ναι. Σε αυτόν, ακόμη περισσότερο του Anyone But You που ήταν με τη Sydney Sweeney. Θεωρώ ότι πραγματικά του κάνει καριέρα. Πιο πολύ από ότι το Maverick. Mm-hmm. Γιατί από το Maverick δεν τον είχαν ανακαλύψει 25χρονες. Ναι. Το Hitman. Το Έκανε Hitman, μετά. Πάρα πολύ ωραίο. Του Linklater. Μας άρεσε πάρα Πάρα πολύ ωραίο. Ήταν καταπληκτικός εκεί. Υπέροχος. Το Anyone But You. Ναι. Βέβαια. Το Twisters μετά που έκανε έτσι κάτι Σωστά. πιο. Πολύ σωστά. λίγο Με την αστερικό. Daisy, ναι. Και προσφάτως το The Το Runner. Runner. Ναι. Του Edgar Wright. Και έκανε και τη σειρά το Chad Powers. Μπράβο, ναι, και το Ναι. Chad Powers. Πώς καλός ηθοποιός είναι ο Glenn Powell? Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλός ηθοποιός. Και θεωρώ ότι. Γιατί ξέρεις, τον βλέπεις λίγο φυσιογνωμικά και πώς είναι στις συνεντεύξεις και πώς είναι στις περισσότερες δουλειές που έχει κάνει. Και λες, είναι περισσότερο τύπου Μάθιου Μακόναχη στα νιάτα του που ήταν απλά σε όλα λίγο ωραίος και cool και sexy και λίγο action και λίγο απ' όλα. Θεωρώ ότι πραγματικά μπορεί να κάνει πολύ περισσότερα πράγματα από αυτά. Γιατί οι περισσότερες δουλειές του είναι σχεδόν όλες γύρω από κάτι τέτοιο. Θεωρώ ότι είναι πολύ πιο πολυδιάστατος από όσο τον έχουμε δει. Και εγώ θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλός ηθοποιός ο Glenn Powell. Πάρα πολύ καλός ηθοποιός. Εντάξει, και δεν είναι και άπειρος έτσι. Είναι από τους μεγαλύτερους στη λίστα. Δηλαδή, δεν είναι και άπειρος. Ναι. Είναι 37. Δηλαδή, θεωρητικά έκανε λίγο πιο μεγάλο στο breakout του στο Hollywood. Mm-hmm. Ναι. Θεωρώ ότι είναι πολύ καλός ηθοποιός. Και είναι η υποκριτική που μπορεί να καταθέσει είναι πολύ blockbusterική, αλλά επειδή το ενδιαφέρον είναι ότι στις μέρες μας οι ηθοποιοί που είναι high profile δεν παίζουν μόνο blockbusters. Ναι, σωστά. Και υπάρχει μεγάλη δεξαμενή στο Hollywood αυτή τη στιγμή, γενικά στον παγκόσμιο κινηματογράφο, ταινιών πιο ανεξάρτητων και πιο καλλιτεχνικών που τραβάνε τους ηθοποιούς high prestige και τους πιο προβεβλημένους. Μεγάλη αλήθεια αυτό. Και φέτος έχει πολύ ενδιαφέρουσες δουλειές ο Glenn Powell που είναι πιο. Κάνει και πολύ πιο, ναι, και πολύ πιο εναλλακτικά πράγματα. Σωστά. Ναι. Δηλαδή έχει μια ταινία φέτος, το How to Make a Killing, που είναι του John Payton Ford. Την πρώτη πολύ έχω ακούσει. Ναι, που είναι πολύ πολύ ενδιαφέρουσα ταινία. Με Κουόλι, παίζει με τη Χάρις. Πολύ ενδιαφέρουσα δουλειά. Νομίζω είναι Α24. Ναι, είναι Α24. Οπότε φαντάζεσαι είναι έτσι πιο καλλιτεχνική. Πόσο star quality έχει ο Glenn Powell? Άπειρο. Ναι. Άπειρο έχει. Είναι από τις περιπτώσεις που τον βλέπεις στον δρόμο, μπορεί να μην τον ξέρεις καν, να τον έχεις κάποιον άλλη. Είναι celebrity αυτός. Mm-hmm. Έχει παρόμοιο vibe πραγματικά με τον Μάθιου Μακόναχη. Δεν το είπα τυχαία. Μου βγάζει το ίδιο σταριλίκι. Ναι. Έχει παλιά σκοπή star quality. Ναι. Παλιά σκοπή star quality. Θα μπορούσαν celebrity στα 90s. Ναι. Αυτός δηλαδή ένας τύπος μπορώ να τον φανταστώ και στα 80s.
Στα 70's όχι. Αλλά από 80's και μετά μπορώ να το φανταστώ. Είναι και θεωρώ ότι μπορεί να κάνει καλές δουλειές. Και πιο καλλιτεχνικές. Δηλαδή, στο Hot Mickey Killing θέλω πάρα πολύ να τον δω σε μια πιο low-key ταινία. Ναι, που κάνει κάτι διαφορετικό από το γνωστό του. Τι μπορεί να κάνει. Αλλά έχει ένα star quality το οποίο είναι για blockbusters. Και ξέρουμε το ενδιαφέρον ότι όταν έκανε το Maverick, είπαμε φίλε, τι φάτσα χώνευτου έχει αυτός. Είναι φτιαγμένος για να κάνει τον douchebag τον Αμερικανό. Αυτό. Γιατί έχει και πολύ Αμερικανό φάτσα. Και όταν μετά στο Hitman ήταν να κάνει τον καλό, τον πρωταγωνιστή, τον nice guy. Έλεγα αργά μου το μπορεί. Και στο Hitman ήταν εκπληκτικός. Υπέροχος. Η πιο ωραία του δουλειά νομίζω. Και σε έπεισε, νομίζω, ναι, υποκριτικά είναι η καλύτερη δουλειά του. Ναι. Και σε έπεισε ότι μπορεί να είναι και ο nice guy. Σωστά. Να τον δεις και σε rom-com. Και πάλι καλά που δεν τον τράβηξαν οι rom-coms. Ναι. Είναι λίγο άβυσος σε αυτό το κομμάτι. Δεν νομίζω πλέον. Νομίζω πλέον όχι. Πλέον δεν υπάρχουν και πολλές, αλλά θα μπορούσε πολύ εύκολα να τον τραβήξει αυτό το ύφος. Είναι το πιο φθηνό. Και να παγιδευόταν εκεί πέρα. Ναι. Και μπόρεσε πάρα πολύ καλά στο Running Man να κάνει και το παιδί του λαού. Σωστά. Το οποίο είναι, ξέρεις, πρότυπο 80's blockbuster. Ήταν και η το ταινία μου, λαϊκό τύπο, ο οποίος είναι badass και θα τα βάλει με το σύστημα. Έτσι ακριβώς. Αυτό είναι παλιά σκοπής ρόλος. Και στο Bruce Chad Powers μπορεί να μας ξετρέλανε. Αλλά υποκριτικά ήταν φοβερός. Καταπληκτικός είναι. Και έκανε δύο πράγματα. Ναι, έκανε τον απίστευτο, αχώνευτο τύπο που ήταν υπέροχος αυτό. Του τέριασε λες και λες. Ταιριάζει γάτι, έτσι. Και εν τω μεταξύ το αστείο φαίνεται τόσο καλό παιδί. Είναι τρομερό πως. Καμία σχέση. Το βλέπεις στον δρόμο και λες θα είναι ό,τι πιο ψωνισμένο. Και φαίνεται γλύκας. Στη συνεντεύξη του φαίνεται τόσο και ταπεινό παιδί. Πολύ, ναι. Φαίνεται πολύ γλυκό και ταπεινό παιδί στη συνεντεύξη του. Αλλά είναι φοβερό ότι. Δηλαδή, ακόμα και τώρα που τον είδαμε και στο Running Man και στο Hitman να κάνει τον καλό. Ακόμα και τώρα, δηλαδή τον είδαμε στο Chad Powers και λέμε ρε παιδί μου, αυτός ταιριάζει πολύ γάτι. Πρέπει να κάνει κάποια στιγμή, δεν ξέρω, κάτι τεράστιο blockbusterικό. Να κάνει τον υπέρτατο κακό. Ναι. Τύπου δεν ξέρω, James Bond villain. Θέλει κάτι πολύ γνωστό κακό. Αυτό είναι τρομερό hot take δικό σου. Αλήθεια. Το οποίο είναι πολύ εύστοχο. Ευχαριστώ. Ότι ο Glenn Powell, ας πούμε, που μπορείς να πεις ότι αυτή τη στιγμή αναδεικνύεται ως ο πρωταγωνιστής, αυτό θα ταιριάζει περισσότερο πολύ να κάνει Bond villain. Όντως θα μπορούσε να το κάνει. Δεν θα ήταν τέλειος όμως. Ναι, θα ήταν τέλειος. Πώς αρέσει ο Glenn Powell? Μ' αρέσει πολύ. Όπου τον έχω δει, μ' αρέσει πάρα πολύ. Και είναι από τους ηθοποιούς που πραγματικά ξέρεις, επειδή σε παρασύνει ρε παιδί μου και ότι έχει τόσο γλυκιά προσωπικότητα. Δεν ξέρω, χαίρομαι και να τον βλέπω. Χαίρομαι να τον βλέπω γενικά σε συνεντεύξεις. Είναι από τις προσωπικότητες που μου είναι πάρα πολύ συμπαθείς. Και το γεγονός ότι τον έχει κάτω από τη φτερούγα του ο Τόμ είναι, ξέρεις, ένα επιχείρημα παραπάνω. Ναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ και τον θέλουμε αυτόν πολύ. Είναι ένας από αυτούς τους οποίους τώρα που τους έχει πολύ ανάγκη το Hollywood. Για να κλείσουμε και το δεύτερο κομμάτι της καριέρας. Τον θέλει πάρα πολύ το Hollywood του Glenn Powell. Τον είχε τεράστια ανάγκη. Συμφωνώ πολύ. Που μπορεί να παίξει ταινίες blockbuster και να πείσει ως πρωταγωνιστής. Ή villain. Ναι. Ή και villain. Δηλαδή μπορώ να φανταστώ πολλές ταινίες του Glenn Powell, blockbusters, να είναι πρωταγωνιστές, διαφορετικές μεταξύ τους. Συμφωνώ απόλυτα. Και θέλω πάρα πολύ να το δώσω στη φετινή του ταινία να δω πώς μπορεί να κάνει και εσείς και το πιο. Ναι, για να το δούμε. Το πιο εναλλακτικό. Καριέρα, Glenn Powell, πώς φαντάζεσαι? Θέλω να πιστεύω να είναι λαμπρότατη. Mm-hmm. Λοιπόν, έχω άλλα δύο εγώ, ένα εσύ. Πάμε όσο πιο ψηλά πάει. Ρίχτω. Έτσι, θα πάω σε αυτά που θεωρώ τα πιο δυνατά, που έχουμε να πούμε και τα περισσότερα. Margaret Qualley. Πολύ ωραίο. Σου κανέ? Μου κάνε. Πού την ήταν πρώτη φορά? Την κυρία Margaret Qualley. Κοίτα, νομίζω ο breakout ρόλος της ήταν στη σειρά αυτή που έκανε, που την έχουμε δει περίπου τη μισή του Netflix. The Maid. Το The Maid. Που είδαμε τη μισή και κάνει μέχρι εκεί που είδαμε ερμηνεία. Είναι συγκλονιστική. Ναι. Πραγματικά είναι. Βέβαια, ψέματα. Η πρώτη φορά που είδαμε τη Margaret Qualley και έκανε και πολύ εντύπωση ήταν στο Once Upon a Time in Hollywood. Ήταν στο παρεάκι εκεί των παρανόμων. Ναι, έκανε. Όχι, δεν ήταν στο παρεάκι των παρανόμων. Α, έχεις δίκιο, ήταν η ξυπόλυτη. Που μπήκε στο μάξι του. Μπράβο. Του Brad. Πρέπει να ήταν αυτή η πιτσιρίκα. Ναι. Εκεί την είδα πρώτη φορά. Εκεί την είδαμε πρώτη φορά. Μετά ήταν το Maid. Όχι ψέματα, το Maid ήταν πριν. Το ψάχνω τώρα, με συγχωρείτε. Τέλος πάντων, είχε και ένα μικρό ρολάκι στο The Nice Guys. Οκ, μάλιστα ενδιαφέρον. Δεν το ενθυμούμανε. Ναι, το Maid ήταν μετά, ήταν το 21 το Maid. Την είδαμε σε κανένα δύο άλλες ανεξάρτητες παραγωγές. Έκανε το μικρό ρολάκι στο Λάνθιμο.
Σωστά. Σε 2 ταινίες Λάνθιμο έχει παίξει. Έχεις δίκιο. Μάργαρετ Κόλλι. Έκανε το πολύ μικρό ρολάκι στο Poor Things και μετά είχε και καλό ρόλο στο Kinds of Kindness. Λανθιμική Μάργαρετ Κόλλι. Θα μπορούσα να τη δω. Μετά έπαιξε το Drive Away Dolls του Coen, του ενός Coen, το οποίο πρέπει να Δεν το έχω δούμε. δει αυτό, ναι, αυτή τη στιγμή. Και νομίζω ο breakout ρόλος ήταν. Ο πολύ breakout Πέρσι. ρόλος της στο Substance. Ξεκάθαρα. Πέρσι. Και φέτος έπαιζε στο Blue Moon που ήταν καταπληκτική. Μπράβο, να μου το ξαναείπες αυτό. Και αυτό πρέπει να το δω, το Bloom. Καταπληκτική. Έλα, Πόσο ξεκίνησε τα καλή ερωτήματα. ηθοποιός είναι η Μαργαρέτ Κόλλι? Δυστυχώς δεν έχω δει γαμό το Substance, το οποίο από ό,τι φαίνεται πρέπει να είναι δουλειά που πραγματικά την αναδεικνύει στο 100% όπως έχω καταλάβει. Αλλά όπου την έχω δει μέχρι τώρα είναι υπέροχη. Είναι υπέροχη. Είναι πάρα πολύ καλή ηθοποιός η Μαργαρέτ Κόλλι. Πάρα πολύ καλή ηθοποιός. Και μπορεί να μην της φαίνονταν αρχικά, αλλά νομίζω ότι μπορεί να κάνει καταπληκτικά πράγματα. Ναι, ναι, συμφωνώ. Καλά, στο Substance ήταν απίθανη. Απίθανη. Και πρέπει γενικότερα. Νομίζω ότι της αρέσουν και τα λίγο πιο ψαχμένα και εναλλακτικά. Δηλαδή δεν φαίνεται ότι θέλει να κάνει τα πολύ εύκολα και τα πολύ μαζικά. Ας πούμε, τα 2 ρολάκια που παίξε στο Λάνθιμο ήταν πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Ναι. Πάρα πολύ. Και στο Poor Things που ήταν πολύ μικρό αυτό που έκανε, αλλά ήταν πολύ ωραίο. Και στο Kinds of Kindness που είναι γενικά μια πολύ μουρλή λανθιμική ταινία. που κάνει κάτι πιο έντονο και ήταν και αυτό. Σε τράβαγε, ρε παιδί μου. Σε τράβαγε αυτό το πράγμα που έκανε. Και στο Blue Moon που εγώ που την είδα, που εντάξει, στο Blue Moon τον λάτρεψα, είχε ένα πολύ ωραίο ρόλο. Πολύ ωραίο ρόλο. Και υποκριτικά ήταν υπέροχη. Star Quality. Νομίζω ότι το σύστημα γενικότερα τη συμπαθεί κιόλας. Ναι. Star Quality. Θεωρώ ότι έχει πάρα πολύ Star Quality. Και μου αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι πολύ φρέσκια αυτή η κοπέλα. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Σου βγάζει μια φρεσκάδα. Ναι. Συμφωνώ και στα 2. Έχει Star Quality να παίξει. Δεν τη φαντάζομαι σε blockbusters. Όχι. Τόσο. Νομίζω ότι είναι πιο. Αλλά πλέον είναι και λίγο πιο ρευστό το ότι θεωρούμε blockbuster. Δηλαδή πλέον έχουν υπάρξει αρκετές ταινίες που είναι λίγο πιο εναλλακτικές και έχουν έναν αέρα indie, αλλά γίνονται κάπως μαζικές. Ναι. Δηλαδή δεν μπορώ να τη φανταστώ σε ένα gladiator που λέει ο λόγος, αλλά μπορώ να τη φανταστώ σε δουλειές. Θα μπορούσε όμως, ναι, θα μπορούσε τώρα που το σκέφτομαι, ναι. Παντού. Ό,τι ήθελε θα μπορούσε να κάνει. Κάνει ό,τι θέλει. Αλλά νιώθω ότι προτιμά και εκείνη τα λίγο πιο εναλλακτικά. Μου βγάζει λίγο Jennifer Connelly της εποχής αυτής. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Κάνει Τα λίγο ακούω, κάτι τα ακούω. Πώς αρέσει? Μ' αρέσει πολύ όπου την έχω δει. Δυστυχώς δεν την έχω δει σε πάρα πολλά. Ναι, δεν είναι σε πάρα πολλά. Εγώ συνειδητοποίησα το πραγματικά πόσο μου αρέσει στο Blue Moon. Στο Blue Moon, Ναι. Πρέπει να το δω. Που έκανε κάτι πολύ ιδιαίτερο και ιδιαίτερο. Δεν είναι ιδιαίτερο, είναι ιδιαίτερο για την ίδια. Έτσι όπως το έδωσε υποκριτικά. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Καλά, στο Substance θα είναι πολύ μπαμ αυτό που κάνει. Ναι. Στο Maid, αν έχετε δει, εμείς έχουμε δει τα μισά επεισόδια. Είναι τρομερή η ερμηνεία της. Δεν υπάρχει. Και το γεγονός ότι ήταν ακόμη τόσο νέα όταν το έκανε αυτό. Συγκλονιστική. Καριέρα. Τι να σου πω, είναι δύσκολο να προβλέψω κάτι τέτοιο για ανθρώπους που δεν ξέρω και πολλά καλλιτεχνικά. Φαίνεται ότι γενικότερα το σύστημα την αγαπάει πάρα πολύ. Οι δουλειές της μέχρι τώρα είναι όλες πολύ πετυχημένες. Θεωρώ ότι θα κάνει μια πολύ καλή καριέρα. Εγώ θεωρώ θα είναι πάντα εκεί. Ναι, το πιστεύω. Θα είναι πάντα εκεί. Δηλαδή, Hathaway, ρε παιδί μου, θα είναι πάντα εκεί. Θα παίξει σε πολλές ταινίες. Θα μπορείς να πάρει και ένα ρολάκι τύπου πιο. Ναι. Με big ρόλος. Μπορεί να πάρει και το πιο ανεξάρτητο. Μπορεί να κάνει τα πάντα. Ναι, το πιστεύω αυτό που λες. Ρίξε το τελευταίο σου. Πήγαινε ως το όσο πιο θεωρείς ότι είναι για να υποθεί. Το όσο πιο. Είμαι ανάμεσα σε 2 για το όσο πιο. Ένα θα πεις για να το κάνουμε 5. Ωραία, θα πω να είναι κάτι, πώς το λένε, σύγχρονο με αυτά τα οποία γίνονται τώρα. Jacob Elordi. Ναι, εντάξει, έπρεπε να πάμε εκεί. Πρέπει να πάμε εκεί. Έχουμε μονομαχήσει για τον κύριο Elordi. Ισχύει. Έχουμε μονομαχήσει για τον κύριο Elordi, γιατί όλο μου λες αυτά, ο Elordi δεν. Αλλά ο κύριος Elordi είναι πολύ καλός. Τσακ, υποψηφιότητα. Τσακ, ίσως Bond. Ίσως Bond, ναι. Τα λέγαμε για τον κύριο Τέρνερ, αλλά τελικά μπήκε από την εσωτερική. Ο Elordi και μάλλον τον τσεπώνει. Τα 2,5 μέτρα του θα είναι φοβερός undercover πράκτορας. Ναι. Θα λες έφυγε ο Bond, πού πήγε, και θα βλέπεις ένα κεφάλι εκεί πάνω. Να τους. Ναι. Ο Ψηλέας, αυτός εκεί. Ο Ψηλέας. Τον κύριο Elordi τον μάθαμε στο Euphoria. Εσύ τον ήξερες από πιο πριν? Εγώ τον ήξερα, ναι, από μια τριλογία από rom-coms που είχε κάνει στο Netflix που λεγόταν Kissing Booth. Εκεί ήταν η πρώτη μου επαφή μαζί του. Μετά το Euphoria. Τώρα έχουμε το Frankenstein. Τον έχουμε στο Wuthering Heights ένα μήνα. Ναι. Το Saltburn. Το Saltburn, μπράβο. Κινηματογραφικά ο πρώτος νομίζω έτσι ρόλος του μεγάλος. Πολύ σωστά, ναι. Αν και έχει κάνει διάφορα ψιλοπραγματάκια, έκανε δεξιά-αριστερά. Νομίζω το Saltburn ήταν η πρώτη έτσι πολύ μεγάλη δουλειά. Αλήθεια είναι αυτό. Μετά έπαιξε και σε μια σειρά The Narrow Route to the Deep North.
5 Δεν το έχω επεισόδια ξανακούσει. της Amazon είναι. Οκ. Ναι. Frankenstein. Βέβαια. Και θα τον δούμε σε ένα μήνα στο Wuthering Μμμ. Heights. Διαφημισούλες, τα κάνει αυτά. Ναι. Εντάξει, Φωτογραφίσεις, 2,5 μέτρα είναι. Ναι. Αν δεν κάνει αυτός δουλειές. Μορφωνιός. Πώς καλός το οποίος είναι. Να λοιπόν ένα ερώτημα πραγματικά ενδιαφέρον. Ναι. Πριν μπούμε στον κόσμο του Frankenstein, δεν μπορούσα να τον φανταστώ να κάνει πολλά πράγματα διαφορετικά από αυτά που τον είχα δει μέχρι τώρα να έκανε. Τα οποία ήταν συνήθως κάτι παρόμοιο με αυτό που λέγαμε ότι θα ταιριάζει στον Glenn. Το να είναι λίγο douchebag, να είναι λίγο αλήτης, να είναι αχώνευτος. Το Frankenstein ήταν από τις πιο εντυπωσιακές δουλειές που είδα φέτος, ο συγκεκριμένος. Τον λάτρεψα πραγματικά και είναι κάτι που δεν θα μπορούσα να φανταστώ ποτέ να του ταιριάζει. Εκτός προφανώς από το physical κομμάτι που είναι σίγουρα θα του ταιριάζει. Με εντυπωσίασε τόσο πολύ και είμαι πάρα πολύ περίεργη να δω τι θα κάνω στο μέλλον. Ελπίζω να μην κάνει το ίδιο πράγμα που έκανε και στο Euphoria, που δεν μ' αρέσει να τον βλέπω να κάνει. Να μην το κάνει το ίδιο και σαν Heathcliff τώρα σαν να μείνει στα ανεμοδαρμένα ύψη. Είμαι απολύτως πεπισμένος ότι αυτό θα κάνει. Και εγώ αυτό πιστεύω! Και δεν πειράζει. Δυστυχώς του ταιριάζει αυτό. Αν εξαιρέσει το γεγονός ότι δεν θα πρέπει να είναι λευκός, κανονικά ο Heathcliff, αλλά σαν συμπεριφορά όντως έτσι πρέπει να είναι ο Heathcliff. Άρα Εμένα με έψησε η Φένελ. αυτό θα του ταιριάζει. Έβαλα τα προσωπικά γιατί κανείς δεν μπορεί να κάνει κανονική μεταφορά των ανεμοδαρμένων υψών. Εγώ κάνω μία εκδοχή τους. Ναι. Εμένα Όχι, με το πείθει. πιστεύω αυτό. Γενικά έχω πάρα πολύ περιέργεια για αυτή την ταινία. Και θα πω ότι πραγματικά έχει αλλάξει η άποψή μου για τον Elordi. Είμαι πάρα πολύ περίεργη για το τι θα κάνει στο μέλλον, γιατί εντυπωσιάστηκα απίστευτα πολύ από τη δουλειά του στο Frankenstein. Και χαίρομαι για την υποψηφιότητά του. Πραγματικά χαίρομαι πολύ. Καταρχάς, στο Euphoria, να ξεκινήσουμε από αυτό. Αυτό που κάνει είναι καταπληκτικό. Εννοείται. Είναι καταπληκτικός αυτό. Εννοείται που και κάνει. είναι. Καταπληκτικός. Δεν θα πρέπει να το έχουμε δεδομένο. Δεν το λέω για σένα. Γενικά λέω. Όχι. Δεν θα πρέπει να έχουμε Αλήθεια δεδομένο είναι αυτό που κάνει στο Euphoria, γιατί είναι πολύ πολύ δυνατό αυτό που κάνει στο Euphoria. Και ένα ηθοποιός δεν είναι μόνο να πούμε ότι πόσο καλός τεχνικά είναι. Είναι ρε παιδί μου και σαν προσωπικότητα. Οι άνθρωποι που θέλουμε να βλέπουμε στην οθόνη δεν είναι απαραίτητα άνθρωποι απλά που είναι πολύ καλοί, που έχουν την υποκριτική τέχνη. Καλοί ηθοποιοί μπορεί να υπάρχουν άγνωστοι και άσημοι, ασύλληπτοι. Πολύ σωστό αυτό. Είναι τι ανθρώπους θέλουμε να βλέπουμε και τι ανθρώπους μπορούν να ταιριάξουν σε ρόλους. Έτσι. Αλήθεια είναι αυτό. Ο Elordi έχει ένα πράγμα το οποίο έχει θέση. Ξεκάθαρα. Έχει θέση και είναι χρήσιμο να υπάρχει, ρε παιδί μου, και το έχει πάρα πολύ. Και είναι και πάρα πολύ μικρό παιδί, έτσι. Και έχει εμένα... κάνει ήδη τρομερά πράγματα για την ηλικία του. Ναι, Είναι και 27-28. Ναι. Δεν έχει τριανταρίσει καν. Και εμένα πριν το Frankenstein, που έπαθα πλάκα με αυτό που έκανε, μ' άρεσε πάρα πολύ στο Saltburn. Παρότι η ταινία, ο Lord είναι 28, είναι το 97. Παρότι η ταινία, το έχουμε πολλές φορές, δεν μας άρεσε καθόλου, για άπειρους λόγους, αλλά εμένα ο Lord μ' άρεσε πολύ. Δηλαδή μου έκανε εντύπωση, επειδή δεν τον είχα δει σε τίποτα άλλο του Euphoria, μου έκανε εντύπωση που τον είδα να κάνει συζητήθηκε περισσότερο. κάτι τόσο διαφορετικό. Δεν λέω ότι ήταν για να πάρει ψηφιότητα για Όσκαρ, καμία σχέση. Αλλά όμως, εμένα μου έκανε πολύ θετική εντύπωση η δουλειά του. Και στο Frankenstein έπαθα πλάκα. Star Quality. Έχει. Πώς δεν έχει. Πολύ. Έχει. Πολύ Star Quality έχει. Και έχει Star Quality του σήμερα. Και είναι πολύ σύγχρονος. Ναι, είναι πολύ σύγχρονος. Εντάξει, είναι και μικρό παιδί, αλλά όχι, δεν είναι θέμα ηλικίας. Είναι πολύ σύγχρονος. Κύριος του 1 εκατομμυρίου, πόσο σ' αρέσει ο Τζέικομπ Ελόρντι, Μαριλένα Πανδρόπουλου? Μ' αρέσει, ρε, όχι αλήθεια, πραγματικά άλλαξα γνώμη. Μ' αρέσει πολύ. Ναι. Ξέρεις τι, είναι και. Σου έχει τύχει σαν ρε παιδί μου. Μερικές φορές κάποιοι είναι τόσο πολύ πιστικοί σε αυτό που κάνουν, όπου δεν μπορείς να τους βγάλεις και εύκολα από αυτό που είχε κάνει. Δυστυχώς για εκείνον, αυτό που έκανε τότε ήταν κάτι απίστευτα άσχημο και κακεντρεχές και κακό. Άρα, ξέρεις, μου δημιουργούνταν πολύ ασυναίσθητα αυτή η εικόνα στο νου μου. Όπου τον έχω δει από τότε, πραγματικά έχει κάνει πολύ αξιόλογες δουλειές. Mm-hmm. Εμένα μου αρέσει. Σ' αρέσει, το ξέρω. Αρέσει. Εσένα σ' άρεσε από πριν. Θέλω να δω και σε άλλα πράγματα. Θέλω να δω σε άλλα πράγματα για να καταλάβω πόσο μου αρέσει. Αλλά εκτιμώ πολύ αυτό που φέρνει. Ναι. Το εκτιμώ και είδα ότι μπορεί να το παραλλάξει. Καλά, ξαναλέω, στο Frankenstein εγώ θα πλάκα με την ερμηνεία του. Συγκλονιστικός Είναι ήταν. και μια ερμηνεία ενός τύπου που εμένα μου μιλάει και στην καρδιά μου. Δηλαδή είναι αυτό που θέλω. Μ' αρέσει πολύ τέτοιου τύπου ρόλοι και τέτοιου τύπου υποκριτικές προσεγγίσεις. Ήταν υπέροχος. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Και η καριέρα του, εντάξει, νομίζω είναι και αυτόν που Ξεκάθαρα. Θα έχει να κάνει πολλά πράγματα. Ναι. Αναμφίβολα. Να κλεισώ.
Για πες. Να πάω έτσι στο πιο. Να συνδυάσω επίπεδο υποκριτικό και συζήτηση. Έλα, κάνε ένα ωραίο κούμπο. Άνια Taylor-Joy. Καλά, δεν το Ωραίο, πήγα. πολύ καλό, πολύ καλό. Γιατί είχα και μερικά έτσι που είναι λίγο πιο υποκριτικά, κάποια που είναι λίγο πιο νομίζω φρέσκα. έδωσες το καλύτερο balance. Για να κλείσουμε αυτή την πρώτη δεκάδα ηθοποιών. Άνια Taylor-Joy, πλέον την έχουμε συνηθίσει. Είναι το 96, είναι πολύ μικρή. Είναι πολύ μικρή, ρε. Η Άνια Taylor-Joy θα κλείσει φέτος στα 30, είναι πολύ μικρή. Πρώτη φορά νομίζω οι περισσότεροι την είδαμε στο Split. Ναι, ισχύει. Απλά Απλά είχε τότε το καστανό μαλλί και πολλοί δεν την McAvoy. αναγνώρισαν μετά. Δεν ξέρω πώς την είχαν δει νωρίτερα στο The Witch. Εγώ δεν την είχα δει. Εγώ την είδα το Witch μετά από ότι είδα το Split. Έτσι. Παιδάκι στο Witch, που δεν είναι μια ερμηνεία άστο. Ακραία. Το έχεις δει το Witch. Ναι. Μπράβο, το έχεις δει το Witch. Ακραία ερμηνεία για την ηλικία Ακραία. της. Εκπληκτική. Μετά στο Split, που εκεί την είδα εγώ πρώτη φορά, ήταν ένας ρόλος, εντάξει, τεράστιων απαιτήσεων. Το έκανε αυτό που ήταν να κάνει όμως μια χαρά. Και αλλά ήταν ήτανε. ακόμη ανήλικη κοπέλα, έτσι. Αλλά ήταν πολύ καλή. Στο Glass μετά ξανά είχε ένα ρολάκι αντίστοιχο. Και νομίζω ότι ενώ έπαιζε σε πολλά σιριούλες, ταινιούλες, έκανε πολλά πραγματάκια. Έπαιζε στο The New Mutants, το X-Men. Ναι. Και νομίζω ότι το μεγάλος breakout ρόλος ήταν στο The Queen's Gambit, που δίνει ερμηνεία άστο. Απίστευτη. Γενικά, τι χαμός αυτή η σειρά. Ξαφνικά όλοι έπαιζαν σκάκι. Τρομερό, έτσι. Τρομερό αυτό το πράγμα. pop φαινόμενο το Queen's Gambit. Το έχουμε ξεχάσει. Ήταν και καταπληκτική σειρά. Ήταν απίστευτη. Ήταν καταπληκτική σειρά και η ίδια ήταν εντυπωσιακή. Ήταν απίστευτη. Αμέσως μετά κάνει το The Last Night in Soho του Edgar Wright. Μου άρεσε πολύ εκεί. Πολύ ωραία ερμηνεία. Northman. Τι να πεις. Του Eggers. Ξανά Eggers υπέροχη. Ρολάκι στο Peaky Blinders. Ναι. Ναι. Στο Άμστερνταμ έπαιξε μετά. Δεν το έχουμε δει, γάμο το. Το οποίο δεν το έχουμε δει. Το Άμστερνταμ του David O. Russell. Δεν το έχουμε δει. Super Mario είχε αυτό. Ναι, ήταν η Peach. Dune Part 2. Το μεγάλο κάμεο στο φινάλε. Θα τη δούμε στο Part 3. Furiosa. Βέβαια. Και ήταν και στο Gorge. Το πολύ ιδιαίτερο με την Άνια Taylor-Joy είναι ότι βγάζει κάτι πολύ εθέρεο. Ναι. Είναι από τις προσωπικότητες, όπως είναι η Kate Blanchett. Ναι. Που δεν είναι εντελώς ανθρώπινη αυτή η κοπέλα. Βγάζει κάτι πολύ μαγικό, κάτι πολύ απόκοσμο. Λίγο Tilda Swinton, ας πούμε. Είναι όπως μπράβο. Είναι απίστευτο ότι και τρεις που έχουμε πει έχουν ακριβώς το ίδιο χρώμα επιδερμίδας. Ναι, εντάξει, αυτό μας θυμίζει. Ναι. Είναι σαν νεράιδα. Είναι λίγο ο τρόπος που στέκεται, είναι η εμφάνισή της. Έχει κάτι το πολύ νεραϊδένιο αυτή η κοπέλα. Πώς καλή ηθοποιός είναι η Άνια Taylor-Joy? Όπου την έχω δει είναι καταπληκτική. Όπου την έχω δει μέχρι τώρα. Και νομίζω ότι πραγματικά ότι έχει να δείξει κι άλλα. Το πιστεύω αυτό. Ότι θα μπορούσε να κάνει και πράγματα, ειδικά ξέρεις που θα την ήθελα να τη δω, σε κάτι απίστευτα ανθρώπινο. Να κάνει μια μάνα, δεν ξέρω κι εγώ. Εντάξει, το Queen's Gambit, παρότι είχε μια περίεργη ιδιοφυΐα ο ρόλος. Ναι, ήταν από τα πιο domestic, ας πούμε. Ναι. Είναι συγκλονιστική όπου την έχουμε δει. Και εμένα μου φαίνεται ότι είναι καταπληκτική ηθοποιός. Και είναι και πολύ θελκτική. Πολύ. Δηλαδή, θες να δεις, σε μαγνητίζει, ρε παιδί μου, σαν προσωπικότητα. Είναι λόγος να πας να δεις μια ταινία η Άνια Taylor-Joy. Και star quality έχει απίστευτο. Star quality. Φεγκοβολάει ολόκληρη. Πολύ. Και η fashion icon. Και, ναι. Δηλαδή, της ηλικίας της ηθοποιός. Είναι τρομερό πόσο μικρή είναι αυτή η κοπέλα. Πολύ. Πραγματικά. Και... Νιώθω ότι την έχουμε στο Hollywood τόσα χρόνια. Έχει μια διαχρονική έτσι. Δηλαδή, αυτή μπορεί να τα βάλει και στα 60s. Δηλαδή, και στα 70s μπορεί να τα βάλει πολύ την Άνια Taylor-Joy. Πώς σ' άρεσε η Άνια Taylor-Joy? Μου αρέσει πάρα πολύ. Όπου την έχω δει. Και να σου πω κάτι. Τελευταία δεν την έχουμε και τόσο. Υπήρχε μια περίοδος που την είχαμε κάθε χρόνο. Έχει χαθεί λίγο τον τελευταίο καιρό. Όντως, ναι. Θα τη δούμε στο Dune τώρα, θα επανέλθει. Ναι, θα έχει και μεγαλύτερο ρόλο. Θα έχει πολλά πράγματα να κάνει στο μέλλον. Εμένα μου αρέσει για να είναι Taylor-Joy, επειδή μου ότι είναι ιδιαίτερη. Είναι πολύ. Είναι ιδιαίτερη. Ναι. Και είναι ιδιαίτερη και υποκριτικά. Ναι. Έχει το δικό του χαρακτήρα. Δηλαδή, η Άνια Taylor-Joy τη βλέπει στον δρόμο και άμα τη λες, να σου πω κάτι, άμα δεν είσαι ηθοποιός, γίνει ηθοποιός. Ξεκάθαρα. Γιατί είσαι μια μούρη, που αυτή η μούρη πρέπει είναι για ηθοποιός. Δεν είναι απαραίτητη η ομορφιά. Δεν λέω για ομορφιά. Όχι. Είναι πάρα πολύ ιδιαίτερη. Είναι μερικές μούρες που τις βλέπεις στον δρόμο και λες αυτός πρέπει να γίνει ηθοποιός. Δεν έχει σημασία αν μπορεί να είναι άσχημος, αλλά πρέπει να γίνει ηθοποιός. Είναι από αυτές τις μούρες που είναι χαρακτηριστικές. Ντεφό. Πολύ σωστά. Δηλαδή το ντεφό τον βλέπεις στον δρόμο και λες δεν γίνεται αυτό να μην είναι ηθοποιός. Είναι μια μούρη που πρέπει να τη βλέπεις στο γυαλί να κάνει πράγματα. Ξεκάθαρα. Όπως το είπες. Ναι. Ξέρεις τι θα ήθελα πάρα πολύ να βλέπω αυτή την κοπέλα να κάνει? Κάτι στην Οδύσσια. Έλα μου ντε, θα της ταιριάζει πάρα πολύ. Οτιδήποτε. Θα της ταιριάζει πάρα πολύ. Να ήταν γοργόνα, να ήταν θεά. Ναι.
γενικότερα θα της τέριαζαν πολύ αυτά τα φαντασιακά, ρε παιδί μου, τα λίγο πιο εθέρια. Μοιάζει λίγο elf. Ναι, είναι. Ότι καλύτερο αυτό, έτσι. Τώρα στο Hunt for Gollum, καστάρετε την. Ναι, έλα μου ντε. Δεν θέλει τίποτα από πίσω. Ούτε, πώς το λένε, εφέ που φεγκοβολάνε. Έτοιμη. Είναι έτοιμη. Βάλτε την εκεί. Ακούγεται από πίσω μουσική Lord of the Rings. Καριέρα της. Θεωρώ θα είναι λαμπρότατη. Μέχρι τώρα ήδη έχει κάνει δουλειές απίστευτα πετυχημένες και είναι από τα ονόματα που είναι πάντα στη συνείδηση του κόσμου. Ναι, νομίζω και εγώ και νομίζω ότι είναι πολύ αγαπητή. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Νομίζω ότι είναι από τους ηθοποιούς που είναι πολύ αγαπητοί. Δεν είναι no haters ηθοποιός, έχω την αίσθηση. Ναι, έχεις δίκιο. Έχω αυτή την αίσθηση. Νομίζω δηλαδή ότι είναι μια ηθοποιός που και έχει και πολλά διαφορετικά πράγματα να κάνει, το πιστεύω, και να παίξει σε πολύ blockbuster, να παίξει σε πολύ. Στο Furiosa, ας πούμε, εγώ. Μου άρεσε πάρα πολύ. Φοβερή. Παρά, ας πούμε, στο Furiosa είναι πολλοί που έλεγαν ότι αυτή δεν είναι για πρωταγωνίστρια ή δεν είναι για να κάνει το συγκεκριμένο ρόλο. Εμένα μου φάνηκε υπέροχη στο συγκεκριμένο πράγμα. Και εμένα μου άρεσε πολύ. Πολύ, πολύ μου άρεσε και είναι λόγος να δεις ταινία και μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις με πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Ναι. Και επίσης δεν το είπαμε γιατί σταθήκαμε πάρα πολύ στην εμφάνιση της. Έχει φοβερή φωνή. Έχει μια πάρα πολύ βαθιά, ασυνήθιστα για γυναίκα και βραχνή. Και κάνει πολύ ωραία πράγματα και με τη φωνή της. Ας πούμε και σαν Peach, παρόλο που δεν θα ήταν η πιο εύκολη επιλογή για το Super Mario, ήταν υπέροχη. Λοιπόν, αυτά. Μεγάλο κουβά πήγαμε. Ναι. Δεν υπήρχε περίπτωση να καλύψουμε 30 ονόματα. Δεν γίνεται, όχι. Γιατί ξέρεις, είναι και κρίμα, ρε παιδί μου, να μου πεις και κάτι παραπάνω για τον κάθε ηθοποιό που τον έχεις δει. Ακριβώς. Δεν θα έχει νόημα. Δεν πειράζει, more to come. Εντάξει, κερδίσαμε μια εκπομπή όμως. Μελλοντική. Για να κάνουμε, γιατί έχουμε πολλά ακόμα ονόματα πολύ ενδιαφέροντα για να συζητήσουμε. Νομίζω ότι καλύψαμε. Εντάξει, έχω και μερικά ονόματα που μου ξεφύγει. Λίγο λιγότερο από το μισά, νομίζω. Ναι, κάποια που δεν βάλαμε στη δεκάδα είναι και λίγο πιο grande. Αλλά νομίζω ότι είπαμε πολλά από τα grande, αλλά έχουμε και πολλά άλλα να δώσουμε σε επόμενη εκπομπή. Πολύ σωστά. Η δεκάδα ήταν τυχαία από αυτά τα όνόματα. Εντελώς, ναι. Απλά βάλαμε, επειδή φάνηκε ότι δεν μπορούμε να τα βγάλουμε όλα, βάλαμε τα λίγο πιο grande. Έτσι. Ή τα λίγο πιο επίκαιρα επίσης. Επίκαιρα, ίσως, ναι, και λίγο πιο έτσι μαζικής. Ό,τι χτύπαγε εκείνη την ώρα. Μαζική ψηφοβολή, να μας πείτε εσείς τους αγαπημένους σας. Θα επανέλθουμε με δεύτερο μέρος, γιατί αξίζει να το συζητήσουμε. Δώσω μου, πριν κλείσουμε, τον αγαπημένο σου άντρα και την αγαπημένη σου γυναίκα. Από αυτά που είπαμε. Ναι. Top 2, άντε top 2. Δύο άντρες, δύο γυναίκες από αυτούς που είπαμε. Αγαπημένους σου. Αγαπημένους. Θα πω Μέσκαλ και Τιμωτέ. Που είναι το ένα άκρο και το άλλο. Ναι. Αλλά δεν πειράζει, μ' αρέσει να έχω άκρα. Και από γυναίκες. Θα πω Florence Pugh. Ναι. Θα σου βάλω και την Άνια μέσα, γιατί μου είναι πολύ σπαθής. Θα βάλεις και την Άνια. Θα βάλω Powell και Butler. Ωραίο. Και θα βάλω Pugh, δεν γίνεται, και Quiley. Σε περίμενο θα έλεγες αυτές τις δύο γυναίκες. Αυτά. Να μας πείτε τα δικά σας, να μας πείτε τη γνώμη σας, ποιοι σας αρέσουν περισσότερο από αυτούς που είπαμε. Ερχόμαστε την άλλη εβδομάδα με φαντασιακό καφέ, γιατί έχουμε πολλά ωραία πράγματα να πούμε. Και έχουμε και έκπληξη μεγάλη στο φαντασιακό καφέ το επόμενο. Μεγάλη έκπληξη. Χαμός πολύ θα γίνει. Δυνατή Πω. έκπληξη για ενότητα καινούρια στο φαντασιακό καφέ. Ανέβασε πολύ το hype. ενδιαφέρουσα νέα ενότητα στο φαντασιακό καφέ. Και θα επανέλθουμε ίσως τον άλλο μήνα, ίσως λίγο πιο μετά, θα δούμε. Αλλά το δεύτερο μέρος αυτής εδώ της εκπομπής θα γίνει. Θα το κάνουμε πολύ σύντομα. Γιατί αξίζει το κόπο. Βέβαια. Εντάξει. Αυτά τα ωραία. Τα λέμε στο επόμενο ηρωικό ταξίδι. From Zero to Hero. Just like that.